Γεια σας, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση ενός πραγματικά υπέροχου βιβλίου. Είμαι εντυπωσιασμένη, θα μ' ακούτε να το λέω συνέχεια. Αν δεν το έχετε διαβάσει, να το διαβάσετε, ανεξαρτήτως των ενδιαφέροντων σας. Ευχαριστώ πολύ τις εκδόσεις Προποπός που μου δώσανε την ευκαιρία και να το διαβάσω και να συμμετέχω. Πριν ξεκινήσω τη διαδικασία, να πω ότι υπάρχει μια αλλαγή στην πρόσκληση στους ομιλητές μας. Δυστυχώς, ο κύριος Ματσόπουλος, ο καθηγητής του Μετσόβιου, δεν μπορεί να είναι σήμερα μαζί μας. Υπήρχε μια έκτακτη υποχρέωση και δυστυχώς δεν θα τον ακούσουμε, δεν θα έχουμε αυτή τη χαρά. Θα έχουμε όμως τη χαρά να ακούσουμε τον κύριο Μιχάλη Μπεκιάρη από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου και είμαι σίγουρη ότι όλη η συζήτηση, όλες οι παρεμβάσεις και με τη δική σας συμμετοχή, την οποία όχι μόνο ενθαρρύνω, παρακαλώ να συμμετέχετε, θα κάνουν τα πράγματα πάρα πολύ ενδιαφέροντα και θα μάθουμε, σας υπόσχομαι, πάρα πολύ σπουδαία πράγματα. Είναι ένα βιβλίο το οποίο εμένα με εξέπληξε, θα το λέω ξανά και ξανά. Κάτι ήξερα για το 3D printing, αλλά όχι αυτά που έμαθα, το έχω διαβάσει όλο, μόνο αυτό. Ξεκίνησα να το διαβάζω διαγώνια για να έχω να πω δύο πράγματα και το διάβασα ολόκληρο. Εκτός από κάνα δύο σελίδες που έχει κάτι εξισώσεις εκεί, τις παρέλειψα. Άλλη φορά που θα είμαι ξεκούραστη. Το βιβλίο αυτό έχει τίτλο 3D Printing, τρισδιάστατη εκτύπωση, μία νέα πραγματικότητα. Και είναι ακριβώς αυτό. Περιγράφει μία πραγματικά καινούργια πραγματικότητα. Είναι ό,τι άλλαξε το ίντερνετ στη ζωή μας και κάποιοι είναι πολύ νέοι για να θυμούνται τη ζωή μας πριν το ίντερνετ, θα το προσπεράσω. Οι υπόλοιποι που συνεννοούμαστε, όπως άλλαξε λοιπόν το ίντερνετ τη ζωή μας σε όλα τα επίπεδα, η τρισδιάστατη εκτύπωση έρχεται να το κάνει επί δύο. Να πάει και να κάνει αλλαγές που δεν φανταζόμαστε. Ακόμη και στο χρόνο. Θα σας μιλήσουν οι ειδικοί, θα πούν ωραία, θα κάνω κατάχρηση της θέσης μου και επειδή δεν υπάρχει μεταξύ των ομιλητών άνθρωποι του marketing, θα πω ότι με εντυπωσίαζαν και έχω 10 ιδέες για papers για τις αλλαγές που φέρει στην οικονομία, που είναι πολλές και θα σας μιλήσουν για την παραγωγική διαδικασία, για την εκδημοκράτηση των μέσων παραγωγής, αλλά φέρνει αλλαγές στη σχέση και στο ρόλο που έχει ο πελάτης, ο καταναλωτής, όχι μόνο στις υπηρεσίες, ήταν συνδημιουργό των υπηρεσιών πάντα. Τώρα θα έχει και στα προϊόντα. Αυτή είναι η μία τρομερή αλλαγή και υπάρχει όρος prosumer, που είναι από το producer και το consumer. Άρα έχει τέτοια ωραία πράγματα. Εκτός από το πολύ ενδιαφέρον θέμα, η γραφή της κυρίας Μαύρη είναι συγκλονιστική. Χαρά στους μαθητές της και μπράβο που την έχουν δασκάλα. Θα έρθω στοιχείο. Αλήθεια. Ένα μάστερ ακόμα. Μπορούν να μιλήσουν. Είναι η ζωντανή απόδειξη. Είναι απόφοιτοι, διδάκτορες, άνθρωποι που την είχαν. Δεν την έχουν πια ανάγκη. Άρα είναι γνήσια αυτόβουλη η παρουσία τους. Μπορεί, τι να πω. Άμα το λέτε. Είναι υπέροχη η γραφή, απευθύνεται σε ανθρώπους που έχουν μια εξειδίκευση, θέλουν να αποκτήσουν, αλλά είναι τόσο βατό, τόσο προσιτό και σε όλους τους υπόλοιπους, που κυλάει ευχάριστα, δημιουργικά και λίγο σοκαριστικά. Ένα δέος ένιωσα καθώς το διάβαζα, τουλάχιστον στην αρχή, γιατί βάζει διαστάσεις οι οποίες άπτονται ηθικών ζητημάτων, φιλοσοφικών, που πάει η ανθρωπότητα, πως ο άνθρωπος αρχίζει να αποκτά το όνειρο της ζωής του, να γίνει αθάνατος Θεός και όλα αυτά. Λίγο Χαράρι, είδα μέσα, Homo Deus και τέτοια, δεν ξέρω αν θα επαληθευτούν και πότε. Θα σας πω μια πολύ ωραία φράση που έχει μέσα. Ξέρετε, όταν κάνει κανείς παρουσίαση βιβλίων, συνήθως πρέπει να σκεφτεί ωραία πράγματα να γράψει. Η κυρία Μαύρη θα δίνει έτοιμα, την κλέβεις, κανονικότατα. Έχει γράψει ωραίες φράσεις. Και λέει, μιλώντας για το 3D printing, λέει ότι είναι η τεχνολογία που δίνει βήμα στη φαντασία και την κάνει πραγματικότητα. Είναι συγκλονιστικά μεστή αυτή η φράση και είναι ακριβώς αυτό αν το διαβάσετε. Δεν θα πω πάρα πολλά ακόμα, θα πω στη συνέχεια, θα την παρουσιάσω για όσους δεν την ξέρετε και για όσους θα μας δουν στο βίντεο, γιατί βιντεοσκοπείται η σημερινή παρουσίαση, για όσους δεν έχουν τη τύχη να είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Κυρία Μαύρη, λοιπόν, η συγγραφέα του βιβλίου μας, καθηγήτρια προσωπικών μεθόδων στο τμήμα Διοίκησης Επιχειρήσεων του Πανεπιστημίου Αιγαίου,
πρώτο της πτυχίο μαθηματικά, το ΕΚΠΑ, και μετά πήγε στο καλύτερο πανεπιστήμιο αυτής της χώρας, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τέλειωσε το καλύτερο μεταπτυχιακό, το έχω τελειώσει και εγώ γι' αυτό, το Επιστήμες των Αποφάσεων, και πήρε διδακτορικό στην επιχειρησιακή έρευνα. Και μετά την κέρδισε η θάλασσα. Με μία σύντομη στάση στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, έχει διδάξει και εκεί, στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Σπουδαίο ερευνητικό έργο σε πολύ ενδιαφέροντα αντικείμενα. Από το 2015 και μετά ασχολείται συστηματικά με το 3D printing, οπότε τουλάχιστον 8-9 χρόνια από τη ζωή της θα έχει περάσει για να μάθει πολλά πράγματα για αυτό που γράφει στο βιβλίο της, και φαίνεται, η βαθιά γνώση του αντικειμένου φαίνεται όταν γράφει κανείς. Αυτά που ξέρεις καλά τα γράφεις απλά και τα καταλαβαίνουν και αυτοί που δεν τα ξέρουν. Είναι κριτή σε επιστημονικά περιπτώσεις, όλες τις περγαμηνές που έχει ένας πανεπιστημιακός δάσκαλος, ένας ερευνητής. Ερευνήτρια, θα πω λίγα κάποια μικρά, προφανώς είναι κριτή σε επιστημονικά περιοδικά, έχει επιπλέξει διπλωματικές, πτυχιακές, διδακτορικά, συνέδρια, έχει συντονίσει και έχει εργαστεί και σε πολλά προγράμματα του ΕΣΠΑ και με διάφορους ρόλους, και έχει συμμετέχει στα προγράμματα ως ερευνήτρια και ως αξιολογήτρια και σε επιτροπές παραλαβής και πάρα πολλά άλλα ενδιαφέροντα πράγματα. Δεν είναι το πρώτο της βιβλίο. Έχει ξαναγράψει από τις εκδόσεις Προπομπός, οι οποίες κάνουν πάντα συγκλονιστική δουλειά, η ποιότητά τους είναι εμφανής και σε αυτό το βιβλίο. Τα οικονομικά μαθηματικά το 2003 έχουν εκδοθεί. 13. Το βρήκα για ένα διδακτορικό ακόμα. Ναι, αλλά ξεκίνησε η σύλληψη το 2003. Σωστό. Λοιπόν, είδατε με την τάχη τώρα συμβαίνουν αυτά. Γιατί πάω να της δώσω το λόγο. Ήδη μιλάω πάρα πολύ. Ναι, εντάξει, συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Αλλά πραγματικά θα μπορούσα να μιλάω 2 ώρες για αυτό το βιβλίο. Θα της δώσω λοιπόν το λόγο να μας πει την ιστορία του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άντε τα και ένα λοιπόν. Μιλάγατε πλάτος. Το Παρίσι αγάπη. Ευχαριστώ πολύ. Θα της δώσω λοιπόν το λόγο να μας πει την ιστορία αυτού του υπέροχου συναρπαστικού βιβλίου, για το οποίο η ίδια λέει ότι το 3D printing είναι πολύ περισσότερο από τεχνολογία παραγωγής και αποτελεί ένα νέο τρόπο αφήγησης των ιστοριών μας, ορίζοντας εκ νέου το ωφέλιμο, το όμορφο και το αληθές. Ευχαριστώ για το βιβλίο που γράψατε. Αρχικά η Μαρίνα είπε τόσο πολλά καλά λόγια, πραγματικά δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ. Να ξεκινήσω και να σας ευχαριστήσω όλους. Εγώ συγκινούμαι. Το έχω, είναι κάτι που απέκτησα τα τελευταία χρόνια. Είμαι πολύ καλά με το μικρόφωνο, μιλάω, δεν έχω πρόβλημα, αλλά γενικά συγκινούμαι. Να ευχαριστήσω, όλα τελευταία, να ευχαριστήσω θερμά πριν από όλα τις εκδόσεις Προπομπός και να τις ευχαριστήσω για ένα πολύ σημαντικό λόγο, για την τεράστια υπομονή τους. Αυτό το βιβλίο γράφτηκε σε μια περίοδο που ίσως ήταν από τις πιο δύσκολες περιόδους επαγγελματικά της ζωής μου και είχαν υπομονή. Είχαν υπομονή και περίμεναν, χωρίς γκρίνια. Οφείλω λοιπόν να πω ότι ευχαριστώ και ελπίζω το βιβλίο να ανταποκριθεί στις προδιαγραφές που είχαμε αρχικά σχεδιάσει. Δεύτερον, να ευχαριστήσω όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Πολλές εκπλήξεις, πολλοί άνθρωποι που και τους αγαπώ και με αγαπάνε και περισσότεροι, όχι απλά είμαστε γνωστοί, είμαστε φίλοι, είναι εδώ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Για τους φοιτητές μου που είναι εδώ με διάφορες ιδιότητες πλέον, δεν είναι πλέον φοιτητές, αλλά έχουν υπάρξει. Για τους φίλους που πρόσφατα απέκτησα σε αυτές τις δύσκολες περιόδους της δουλειάς και συγκινούμε γι' αυτό, και για τους φίλους που είμαστε από διάφορα μετερίδια και συνεργαστήκαμε τα προηγούμενα χρόνια. Να ευχαριστήσω τους ομιλητές εδώ στο πάνελ που χωρίς δεύτερη κουβέντα αποδεχτήκαν την πρόσκληση. Δεν ξέρω τι θα πω, θα πούνε, εγώ τους ευχαριστώ από τώρα και βασίζομαι ότι δεν θα πούνε άσχημα λόγια. Λοιπόν, τώρα 2 λόγια για αυτό το βιβλίο. Πώς αρχίσαμε να ασχολούμαστε με το 3D printing. Εγώ μαθηματικός είμαι, με αλγόριθμους ασχολιόμουν. Στόχο είχα να βρω βέλτιστη αποδοτικότητα σε μια τράπεζα και είχα βαρεθεί πάρα πολύ. Και ένα απόγευμα έχω πάει για καφέ εδώ με τον κύριο Ανδρικόπουλο και αρχίζω και του λέω ότι πρόσφατα ένας φίλος μου είπε για το 3D printing. Ο Ανδρέας πάντα έχει πάρα πολλούς φίλους που ξέρουν κάτι, κάνουν, μπορούν να σε βοηθήσουν. Και ξεκίνησε έτσι μια κουβέντα. Μια κουβέντα που αρχίζουμε σιγά σιγά να βλέπουμε τι είναι το 3D printing και νομίζω ότι αρχίζει να με κερδίζει. Στα χρόνια που πέρασαν δεν με κέρδισε απλώς.
Νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Είναι κατά τη γνώμη μου, τα πιο παραγωγικά ερευνητικά πεδία με τα οποία έχω ασχοληθεί. Και δεν είναι μόνο ότι όντως δίνει βήμα στην φαντασία μας και εκτυπώνεις αυτό που σκέπτεσαι, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ότι πραγματικά μιλάμε για έναν διαφορετικό τρόπο και κοινωνικών σχέσεων, αλλά και παραγωγικό τρόπο. Λέω ένα παράδειγμα στην τάξη που θα το πω και τώρα και νομίζω ότι αξίζει. Είναι βράδυ, κάνει κρύο, βαριόμαστε να βγούμε από το σπίτι, δεν έχουμε φλιτζάνια και έχουμε ανάγκη να εκτυπώσουμε ένα φλιτζάνι για να πιούμε καφέ. Είναι τόσο απλό και είναι τόσο αληθινό αυτό το παράδειγμα. Και παρά το γεγονός ότι παλιότερα μπορεί να ήταν και λίγο δύσκολο να ψάξεις να βρεις κάποια αρχεία ή έπρεπε να σχεδιάσεις μόνος σου ένα αρχείο στον υπολογιστή και μετά να το εκτυπώσεις, έχουν προχωρήσει τόσο πολλά πράγματα. Μπορείς να βρεις οποιαδήποτε στιγμή, οποιοδήποτε αρχείο δωρεάν, να το κατεβάσεις και να το εκτυπώσεις. Και αυτό είναι προστατευτικό και όντως είναι, δεν είναι τόσο απλό. Αλλά είναι και πραγματικό. Μπορεί να είναι τόσο απλό, αλλά μπορεί να είναι και πάρα πολύ πιο σύνθετο. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι απελευθέρωσε λίγο τους ανθρώπους από τη λογική της δύσκολης γεωμετρίας των αντικειμένων, από τη λογική της μορφής. Έχουμε προχωρήσει ένα βήμα παρακάτω. Δεν μας ενδιαφέρει πόσο δύσκολη είναι η μορφή ενός αντικειμένου. Μπορούμε με δύο τρόπους, είτε παίρνοντας πάρα πολλές φωτογραφίες, είτε με τη βοήθεια ενός τρισδιάστατου σαρωτή, να απεικονίσουμε το αντικείμενο και στη συνέχεια να έρθουμε να το εκτυπώσουμε. Αυτό είναι σημαντικό. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι πια δεν χρειάζεται να περιμένεις για να αγοράσεις ένα αντικείμενο. Φτιάχνεις το αρχείο και το κρατάς στα χέρια σου. Τα περισσότερα αντικείμενα που βγαίνουν από το 3D είναι έτοιμα αντικείμενα, είναι ολοκληρωμένα αντικείμενα. Και αν βάλουμε μέσα και τη δυνατότητα ο καθένας μπορεί να φτιάξει αυτό που πραγματικά θέλει, κάτι που μας απασχόλησε πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, η μαζική παραγωγή, το βασικό πρόβλημα που έχει είναι ότι παράγει φασόν πράγματα. Τα ίδια ποτήρια, τις ίδιες μπλούζες. Εδώ με πάρα πολύ μικρές αλλαγές έχεις τη δυνατότητα να έχεις ένα αντικείμενο όπως εσύ το έχεις φανταστεί και να το κατασκευάσεις μόνος σου. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, το οποίο είναι κατά τη γνώμη μου συγκλονιστικό, είναι η διαχείριση των μέσων παραγωγής. Έχει απασχολήσει πολύ την ανθρωπότητα ποιος τελικά κατέχει τα μέσα παραγωγής. Και ξαφνικά μιλάμε για μια τεχνολογία που είναι στο σπίτι καθενός, μπορεί να εκτυπώσει οτιδήποτε, άρα ουσιαστικά έχουμε μια αναδιανομή το ποιος τελικά κατέχει το μέσο παραγωγής και μπορεί να διαμορφώσει και σχέσεις. Είτε σχέσεις κοινωνίας, είτε σχέσεις οι οποίες να είναι συνεργατικές. Σε κάθε περίπτωση όμως, αλλάζει τον τρόπο που οι άνθρωποι επικοινωνούν. Εντάξει, όσον αφορά τις εφαρμογές, προφανώς έχετε διαβάσει όλοι, έχετε δει στην ένδυση, στην υπόδυση, στα αντικείμενα, στα πράγματα τα απλά τα καθημερινά που χρησιμοποιούμε. Υπάρχει όμως και άλλη διάσταση. Υπάρχει η διάσταση ότι είμαστε στη λογική του bioprinting. Μπορούμε να εκτυπώνουμε ιστούς, μπορούμε να εκτυπώνουμε προσθετικά μέλη. Όλοι έχετε ακούσει και το έχετε δει σε άπειρα βιντεάκια την ιστορία να εκτυπώνουμε σπίτια. Στο Ντουμπάι το πρώτο και συνεχίζεται η ιστορία. Αυτό λοιπόν που προσπάθησε να κάνει αυτό το βιβλίο ήταν όλα αυτά τα οποία λέω μέσα σε 2 λεπτά, να μπορέσει κάποιος ο οποίος ουδέποτε έχει ασχοληθεί με το 3D printing, να καταλάβει τι είναι. Ο στόχος του βιβλίου είναι ένας εισαγωγικός στόχος. Να το πάρει κάποιος ο οποίος δεν ξέρει τι είναι, δεν έχει δει ποτέ τίποτα, δεν έχει ασχοληθεί και να καταλάβει ποια είναι αυτή η νέα τεχνολογία και τι πάει να διαμορφώσει για το μέλλον μας. Αν εδώ πέρα βλέπω κάποιους που δεν το γνώριζαν το 3D printing μέχρι να βρεθούμε και πλέον ξέρω ότι ασχολούνται και πάρα πολύ. Αν το έχουμε καταφέρει αυτό, σημαίνει ότι κάτι πετύχαμε όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαστε στο εργαστήριο ποσοτικών μεθόδων στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου με το 3D printing. Αυτά ήθελα να πω. Περισσότερο να δώσω λόγο στους υπόλοιπους να μιλήσουν για αυτό το βιβλίο και πώς την άποψή τους πάνω σε αυτό. Ωραία. Θα έχουμε την ευκαιρία να θέσουμε ερωτήσεις σε όλους και στη συγγραφέα και στους υπόλοιπους ομιλητές. Στη συνέχεια, ας ξεκινήσουμε με Θα ξεκινήσω εγώ με την παρουσίαση του πρώτου ομιλητή, του καθηγητή Στέφανου Γκρίτζαρη. Και θέλω πριν πω πραγματικά πολύ σπουδαίο εντυπωσιακό του ερευνητικό και διδακτικό έργο και όχι μόνο και διδακτικό,
θέλω, συνεχίζοντας αυτό που έλεγε η κυρία Μαύρη για τα μέσα παραγωγής και την εκδημοκράτησή τους. Τώρα. Ναι. Βρήκα μια συνέντευξή σας και ελπίζω να μου επιτρέψετε να πω μια μια φράση. Όταν αναλάβατε την Βρυτανία, ήταν μετά, η οποία δείχνει έναν άνθρωπο με αυτή την ευαισθησία και για τους πανεπιστημιακούς δασκάλους είναι πάρα πολύ σημαντικό να την έχουν αυτή την οπτική για την εκπαίδευση. Είχε πει λοιπόν ο καθηγητής ο κ. Γκρίτζαλης, η εκπαίδευση αποτελεί διαχρονικά βασική συνιστόσα εξισωτικού μηχανισμού για την ανέρεση κοινωνικών και οικονομικών ανισοτήτων. Ήταν σε όλο το πλαίσιο της συνέντευξης. Όχι, ήταν το 10 χρόνια πριν, ναι. Αυτό είναι το πνεύμα, μία από τις διαστάσεις του πνεύματος που έχει και το 3D και νομίζω ότι θα μας πει, η ματιά του θα είναι και προς αυτή την κατεύθυνση, μπορεί να κάνω λάθος. Χαίρομαι. Δύο κουβέντες. Θα μπορούσαμε να μιλάμε, όσοι το ξέρετε, μπορούμε να μιλήσουμε 2 ώρες για το βιογραφικό του. Καθηγητής στο Τμήμα Ψηφιακών Συστημάτων του Πανεπιστημίου Πειραιώς, Διευθυντής του Προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών στο Δίκαιο και τις Τεχνολογίες Πληροφορικής και Επικοινωνιών, μέλος της Ανεξάρτητης Αρχής Διασφάλισης του Απορρίτου των Επικοινωνιών, μέλος στην Εθνική Επιτροπή για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, πρώην πρίτανης του Πανεπιστημίου Αιγαίου και πρώην Ειδικός Γραμματέας του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Θα πω ένα, γιατί είναι σπάνιο και αξίζει. Είναι από τους λίγους Έλληνες που έχουμε τη χαρά και την περηφάνεια. Είναι στο 2% των ερευνητών στο αντικείμενο τους παγκοσμίως. Social credit system στην Κίνα είναι άλλο πρόβλημα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω τη Μάνια για την τιμή να είναι εδώ σήμερα. Όποιος θέλει να μάθει καλά πράγματα για το ποιες είναι οι δυνατότητες της τεχνολογίας 3D printing, να κοιτάξει εξ αριστερών. Όχι πολύ αριστερών, λίγο αριστερών. Εγώ θα προσπαθήσω να πω αυτό που, χωρίς να το ξέρετε, ελιχθήκατε. Καταρχάς να πάμε λίγο πιο πίσω. Το ερώτημα είναι αν είναι τριδιάστατη ή τρισδιάστατη. Μαλώνουν οι φιλόλογοι, αν πρέπει κύριε Μαύρη, θεωρούν κάποιοι ότι δεν προέρχεται από το επίρρημα τρεις ευτυχισμένος, 3 κατάρατα πανεπιστήμια, αλλά επειδή είναι 2 ή 3 διαστάσεις, τριφύλι, δίφωνο, τρικάταρτο, τριτάξιο, άρα θα μπορούσε να είναι και τριδιάστατη εκτύπωση. Σταματάω, δεν ξέρω. Απλώς κατέγραψα την υφιστάμενη κοβίτσα σε μια τριφύλι. Λοιπόν, 3D printing λοιπόν. Να ξεκινήσουμε λίγο από τη μεγάλη εικόνα και να φτάσουμε στο ζητούμενο. Σήμερα όποιο βιβλίο ανοίξουμε, όποιο μέσο κοινωνικής δικτύωσης ανοίξουμε, όταν μιλήσει για Industry 4, θα μας πει ποια είναι τα κορυφαία τεχνολογικά, ποια είναι τα φλέγοντα θέματα στον χώρο της τεχνολογίας. Οι φράσεις που όλοι διαβάζουμε είναι τεχνητή νοημοσύνη, διαδίκτυο των πραγμάτων, αυτό που λέμε Internet of Things, μερικοί το λέμε και Internet of Everything, κυβερνοασφάλεια, ανάλυση μεγάλων δεδομένων, προστασία ιδιωτικότητας. Αυτά είναι τα βασικά τεχνολογικά εργαλεία του Industry 4. Το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, που μια φορά το χρόνο συνεδριάζει στο Νταβός στην Ελβετία, αυτό που προσπαθεί να καταλήξει κάθε Γενάρη είναι ποια είναι τα global risks στην ανθρωπότητα σήμερα, ποιοι είναι οι μεγάλοι κίνδυνοι. Το 2024, λοιπόν, το τέλος Γενάρη, για πρώτη φορά ως κορυφαίο κίνδυνο στην ανθρωπότητα του Παγκόσμιου Οικονομικό Φόρουμ αναφέρει ότι φέτος νούμερο 1 πρόβλημα λέγεται disinformation ή αλλιώς παραπληροφόρηση ή προπαγάνδα αξιοποιώντας και τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό είναι κρίσιμο γιατί είμαστε σε χρονιά εκλογών και στις ΗΠΑ και στην Ευρωβουλή. Άρα η αξιοποίηση των δυνατοτήτων τεχνητής νοημοσύνης για την προπαγάνδα και παραπληροφόρηση πολιτών μπορεί να οδηγήσει σε εκλογικά αποτελέσματα που δεν φανταζόμαστε. Το δεύτερο και τελευταίο λοιπόν μεγάλο πρόβλημα που ανέφερε το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ είναι digital power concentration, συγκέντρωση ψηφιακής ισχύως. Υπάρχουν 5 εταιρείες που τις ξέρουμε όλοι, Google, Apple, Meta, τη λέγανε Facebook παλαιότερα, Amazon και Microsoft. Είναι η λεγόμενη GAMAM. Αυτοί οι 5 μαζί έχουν προϋπολογισμό $17 τrillion. $17 trillion σημαίνει ότι εάν ήταν χώρα θα ήταν η 3η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο μετά τις ΗΠΑ και την Κίνα. Και
Σύμφωνα με τα στοιχεία της διεθνούς διαφάνειας στις χώρες του ΟΣΑ, οι απώλειες λόγω της φοροαποφυγής αυτών των μεγάλων εταιριών το 2023 υπολογίζονται σε $500 δισεκατομμύρια. Και επειδή το μεγαλύτερο πρόβλημα στην ανθρωπότητα είναι τα πράσινα, το 1% του παγκόσμιου πληθυσμού παράγει περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα από αυτό που παράγει το φτωχότερο μισό του πλανήτη. Και ακριβώς αυτό το 1% του παγκόσμιου πληθυσμού κατέχει σήμερα περισσότερο από το μισό παγκόσμιο πλούτο. Αυτά είναι τα στοιχεία σήμερα. Ο καθηγητής Κοέν από το Παρίσι, συγγραφέας του βιβλίου «Πλούτος του κόσμου, φτώχεια των εθνών», έλεγε ότι ο ψηφιακός καπιταλισμός αντί να προάγει την ευημερία, κατορθώνει να επιδεινώσει έτσι περαιτέρω την υφιστάμενη φτωχοποίηση. Σοφός άνθρωπος. Αυτό είναι το Industry 4. Εμείς πορευόμαστε σιγά σιγά προς το Industry 5. Τι είναι το Industry 5? Σκοπός του Industry 5 είναι να εισάγει εκ νέου στην εξίσωση θεωρήσεις που θα συμπεριλάβουν τον άνθρωπο, το περιβάλλον και την κοινωνία. Δηλαδή το ζητούμενο να είναι collaborations among humans and machines. Αυτός είναι ο κόσμος που θέλουμε να πάμε στο Industry 5. Αυτό είναι ένα μέρος της πραγματικότητας. Θα μου πείτε το 3D printing, τι συνεισφορά, τι ρόλο παίζει σε όλα αυτά. Η κυρία Μαύρη, διαβάζοντας το βιβλίο, θα γίνει σαφές σε όλους από την πρώτη στιγμή ότι με ενάργεια περιγράφει ότι το σταθερό επίδικο των κοινωνικών και οικονομικών επιστημών είναι η μελέτη της επίδρασης της κατοχής των μέσων παραγωγής στη διαμόρφωση των κοινωνικών σχέσεων. Δηλαδή, όποτε έχουμε μια καινούργια τεχνολογική λύση, για τις οποίες επιτυχάνουμε διεύρυνση της δυνατότητας πρόσβασης περισσότερων ανθρώπων στα μέσα παραγωγής, τότε αυτό αποτιμάται θετικά. Γιατί οδηγεί σε εκδημοκρατισμό της παραγωγής και κυρίως τροποποίηση των κοινωνικών σχέσεων. Αυτό λέει η κυρία Μαύρη στο βιβλίο. Πράγματι, αν κοιτάξει κανείς τη διεθνή βιβλιογραφία, μελετώντας το πώς αξιοποιούμε το 3D printing διεθνώς, η κλασική φράση που βλέπουμε στην αρχή είναι βασικό μέσο εκδημοκρατισμού της παραγωγής. Ο Μάρξ πριν από πολλά χρόνια μιλούσε για σχέσεις κυριαρχίας όσων κατέχουν τα μέσα παραγωγής. Το 3D printing εν δυνάμει μπορεί να μετατρέψει όλους και όλους εμάς σε κατόχους μέσων παραγωγής. Αρκεί να έχουμε έναν τρισδιάστατο εκτυπωτή και τη σχετική κατά περίπτωση πρώτη ύλη που χρειάζεται και τα σχέδια θα τα βρούμε. Άρα όλα ξεκινούν από αυτή τη βάση και αναπτύσσονται. Κατασκευή με προσθήκη υλικού είναι το ζητούμενο. Βεβαίως υπάρχουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Και μία από αυτές τις προϋποθέσεις αναπτύσσονται στο βιβλίο και οι 10, η μία από αυτές λέγεται λιγότερα απορρίμματα ανακατασκευή αντικειμένου. Που αυτό έχει ενδιαφέρον. Ποιο είναι το περιβάλλον εφαρμογής που χρησιμοποιούμε 3D εκτυπωτές? Η κυρία Μαύρη μας ανέφερε μερικά ήδη από αυτά. Σημείωσα το τρισδιάστατο τυπωμένο αυτοκίνητο το 2010, εκτυπωτή τρισδιάστατων τροφίμων το 2011. Σκεφτείτε τι σημαίνει 3D εκτυπωτές που με πρώτη ύλη κατάλληλη παράγουν τρόφιμα σε διάφορες υπήρους της ανθρωπότητας, για παράδειγμα στην Αφρική. Εκτύπωση προσθετικής χιαγώνας, ανέφερε η κυρία Μαύρη προηγουμένως στα θέματα υγείας. Άρα σταδιακά βλέπουμε διαρκώς μικρές, μεσαίες και ενδεχομένως και μεγάλες επιχειρήσεις στις διαδικασίες παραγωγής να ενσωματώνουν τρισδιάστατους εκτυπωτές. Άρα τα περιβάλλοντα εφαρμογής είναι ό,τι μπορούμε να φανταστούμε και ενδεχομένως δεν μπορούμε να φανταστούμε. Υγειονομικά υλικά είναι το πρώτο. Θυμάμαι εκείνο το συντριβάνι στις Βρυξέλλες που έχει σοκολάτα, βιομηχανία τροφίμων. Σοκολάτα στο σπίτι. Βιομηχανία υφασμάτων και μόδας. Και να μην μιλήσουμε για την εκπαίδευση και τον πολιτισμό, που θα βρούμε ολόκληρο κεφάλαιο, εκεί άκρη δεν έχει ουρανός. Πέραν όλων των συνήθων στην αεροναυπηγική, στον κατασκευαστικό τομέα, στη βιομηχανία ηλεκτρονικών. Αυτό που επίσης τονίζει η κυρία Μαύρη στο βιβλίο της είναι ότι υπάρχει μια συνιστόσα που πρέπει κανένας να τη δει εμφατικά, τη συνεισφορά των δυνατοτήτων της τρισδιάστατης εκτύπωσης στη διαχείριση αποβλήτων και την κυκλική οικονομία. Ουσιαστικά το βιβλίο περιγράφει αναλυτικά το σύνολο πλεονεκτημάτων των τριδιάστατων εκτυπώσεων με ποικίλα υλικά και διάφορες κατηγορίες ωφελούμενων. Αναφέρει και μειονεκτήματα, αλλά όχι με την λογική της ητοπάθειας, αλλά με την έννοια της πρόκλησης για να τα αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, είναι υψηλό κόστος κτήσης ενός τρισδιάστατου εκτυπωτή. Ο ρυθμός παραγωγής των προϊόντων είναι χαμηλός ή είναι ταχύς.
Μήπως εγείρονται προβλήματα intellectual property rights, διανοητικής ιδιοκτησίας. Και, εν πάση περιπτώσει, μήπως πληγώνουμε το πράσινο περιβάλλον με την έννοια της υψηλής κατανάλωσης ενέργειας για την παραγωγή προϊόντων. Αυτά είναι ζητήματα που είναι ανοιχτά, αλλά δεν είναι ανοιχτά για να αποφύγουμε την αξιοποίηση, αλλά είναι προκλητικά ανοιχτά με την έννοια της έρευνας για να πάμε στην επόμενη μέρα. Το αντί-επιλόγου στο τέλος της κυρίας Μαύρης στο βιβλίο είναι δηλωτικό της σύγκλησης των ιδεολογικών απόψεων που θυμάμαι συγγραφέως με τις δυνατότητες τεχνολογίας που μελετά. Με μεθοδικότητα, προς όφελος εκπαίδευσης και έρευνας, δηλαδή φοιτητών και φοιτητριών στα δημόσια πανεπιστήμια της χώρας και για την ανωδική κοινωνική και πολιτισμική κινητικότητα που υπονοήσατε προηγουμένως. Άρα να ευχαριστήσουμε τη Μάνια εξ ονόματος όλων αυτών για το βιβλίο. Και να κλείσω όπως ακριβώς αρχίζει το βιβλίο. Στην αρχή, πηγαίνοντας στη δεύτερη-τρίτη σελίδα, λέει στη Σοφία. Στη Σοφία. Όποιος το διαβάσει καταλαβαίνει το κλασικό έκφραση απέραντης αγάπης μιας μάνας στο μονάκριβο παιδί. Έτσι. Βέβαια, για κάποιους το Σοφία μου μπορεί να έχει έκφραση ιδιοκτησιακή, αλλά είναι προφανώς ότι δεν μας αφορά, γιατί η Σοφία ανήκει στο μέλλον και δεν ανήκει ούτε στη μαμά της ούτε σε κανέναν άλλο. Και αν με ρωτούσατε τι να γράψετε ως αφιέρωση, θα το έλεγα λίγο διαφορετικά. Θα έγραφα ότι αφιερώνω το βιβλίο στη Σοφία μου, η οποία αν είχε καθυστερήσει λίγο ακόμη να έρθει, θα είχα τελειώσει το βιβλίο 5 χρόνια νωρίτερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι μπορούμε να αρχίσουμε αυτή τη συζήτηση, εάν υπάρχει κάποιος από το κοινό που θέλει να θέσει ένα ερώτημα, ένα πρόβλημα, για να είναι λίγο πιο διαδραστικό και πιο φρέσκες οι ιδέες που έχετε παρουσιάσει. Στην κυρία Μαύρη ή στον κύριο Γκρίτζαλη, να ξεκινήσουμε. Η πρώτη είναι δύσκολη, μετά δεν σας προλαβαίνουμε, έτσι γίνεται συνήθως. Τα είπαμε πάρα πολύ. Τα είπατε. Ναι, αυτό δηλαδή είναι καλή δάσκαλη, είναι πρόβλημα μετά. Δεν έχουμε ρωτήσει. Να ρωτήσω εγώ κάτι που με προβλημάτισε πολύ αυτό το βιβλίο. Με προβλημάτισαν πολλά, αυτό ταιριάζει με αυτή την οπτική που δώσατε. Κάθε φορά που έχουμε μια καινούργια τεχνολογία, είμαστε όλοι αισιόδοξοι και λέμε τέλεια. Θα εκδημοκρατιστούν και με το ίντερνετ το ίδιο ήταν. Θα έχουν όλοι πρόσβαση στην πληροφορία. Θα μπορούμε να ψηφίζουμε online. Και τις περισσότερες φορές, για να μην είμαι απεσιόδοξη και από όλες, αυτό με κάποιο τρόπο βλέπουν μέσα επιχειρηματίες, οικονομολόγοι, διάφοροι, φεύγει η επιστήμη από την επιστήμη και δεν γίνεται. Έχουμε λόγους να αισιοδοξούμε περισσότερο για το 3D. Το 1958 ο Ιάκωβος Καμπανίλης έγραψε ένα θεατρικό με τίτλο «Η αυλή των θαυμάτων». Τι ήταν η αυλή των θαυμάτων? Ήταν η εποχή πριν την ανοικοδόμηση της Αθήνας, όπου στις αυλές έβρισκες, αν πήγαινες μάλιστα δυτικά από τον Κηφισό στην Αθήνα, έβρισκες χαμηλά σπίτια, παλιούς πρόσφυγες, που ήταν μικρά σπιτάκια, που ο κοινός τόπος τους ήταν η αυλή, όπου έβγαιναν και αντάλλασαν απόψεις και κάποια στιγμή αποφάσισαν να δώσουν αντιπαροχή στο συγκρότημα μαζί με την αυλή, μόνο που ο πλούτος από την αντιπαροχή δεν ισοκατανεμήθηκε μεταξύ των ιδιοκτητών των χαμηλών σπιτιών. Πώς το λέγει ο ποιητής, είναι ο καπιταλισμός βρεϊλήθη, κάπως το λέγω. Άρα μην περιμένετε ισοκατανομή, όμως, για να απαντήσω στο ερώτημά σας, όταν μπορούν μικρές επιχειρήσεις, οικιακά περιβάλλοντα και μεσαίες επιχειρήσεις να αξιοποιήσουν τρισδιάστατους εκτυπωτές, απομένει στον κόσμο του marketing, κάποιες τα ξέρετε καλύτερα από εμάς, πώς θα προωθήσει το προϊόν και πώς θα διασφαλίσει και ό,τι έχει να κάνει με τη μεταφορά του με λογισμένο κόστος. Άρα είναι μια προσπάθεια να αλλάξουν κοινωνικές σχέσεις, αλλά μην νομίζετε ότι αυτό θα γίνει από μια μέρα στην άλλη, γιατί κάποιοι δυσαρεστούνται. Ευχαριστώ. Υπάρχει αλλαγή. Θα ήταν λάθος να μην την αναφέρουμε. Υπάρχουν οι αλλαγές που γίνονται σταδιακά και αλλαγές που είναι επαναστατικές. Το 3D printing μπορεί να είναι στη σύλληψη του επαναστατικό, η κοινωνική αλλαγή πάντα είναι πολύ πιο αργή. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι στο σπίτι αυτό του κ. Γκρίτζαλης υπάρχει ένας οικιακός εκτυπωτής.
Και όταν στη μικρομεσαία επιχείρηση, που ειδικά εντάξει, είναι αυτή που είναι πάρα πολύ συνηθισμένη στην ελληνική κοινωνία, υπάρξει ένας ευτυπωτής, έχουμε αλλαγή. Η αλλαγή όμως αυτή, για να γίνει πραγματικότητα, δηλαδή να έχουν όλοι 3D printer και όλοι να το χρησιμοποιούν, χρειάζεται χρόνια. Όμως αυτός ο χρόνος είναι πολύ μικρότερος από παλιά. Ας σκεφτούμε τι γινόταν με το ίντερνετ. 2005, στην κοινωνία της πληροφορίας, μετράγαμε τη δίσδυση του ίντερνετ και μετράγαμε ότι με dial-up είχαμε το 20%. Ήμασταν πάρα πολύ happy γι' αυτό και λέγαμε πω επανάσταση. Και μετά το 2010 δεν μετράγαμε, κανένας δεν είχε dial-up και μετράγαμε 40%. Και τώρα δεν υπάρχει σπίτι το οποίο να μην έχει ίντερνετ. Δεν σκεφτόμαστε τι μπορεί να. Αυτό είναι αλλαγή. Η πρόσβαση στην πληροφορία ήταν αλλαγή. Άλλαξε την κοινωνία μας, άλλαξε τη σύνθεση. Μην έχουμε την αίσθηση ότι είναι το ίδιο όπως είναι το 1990. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι στα 10 χρόνια που το 3D έχει αρχίσει πια και υπάρχει, στα 5, γιατί για να είμαστε και λίγο σοβαροί, ο κόσμος το έμαθε στον COVID, όταν ξεκίνησε η ιστορία με τις μάσκες. Πάντα όλα αυτά θέλουν κάτι το οποίο να είναι κινητήρια δύναμη που τα προχωράει. Το 2005 ψάχναμε ποια ήταν η κινητήρια δύναμη για το ίντερνετ. Είχαμε καταλήξει όταν τα social media και το Facebook. Το Facebook έπαιξε ένα ρόλο. Εδώ ο COVID ήταν το πιο χαρακτηριστικό προκειμένου το 3D printer να μπει μέσα στην καθημερινότητά μας. Ότι υπάρχει ένα εργαλείο που αν δεν μπορούμε να παράγουμε μάσκες, μπορούμε να τις παράγουμε στο σπίτι μόνοι μας για να προφυλακτούμε. Αυτό έδωσε άλλη όθηση. Αν κοιτάξουμε όλες τις έρευνες πριν και μετά, είναι τεράστια η υποδοχή που υπάρχει μετά. Κοινωνικά έπεται αυτή η αποδοχή. Δεν την έχουμε δει ακόμα. Αν η διαφορά υπάρχει. Ευχαριστώ. Να περάσουμε στον επόμενο ομιλητή μας, στον κύριο Φίλιππο Αζαριάδη Τοπάλογλου, καθηγητή στο τμήμα Μηχανικών, Βιομηχανικής Σχεδίασης και Παραγωγής. Ούτε αυτός είναι το γύρο. Στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Έχει υπάρξει όμως, ολοκλήρωσε όλες τις βαθμίδες, έκανε το χρέος του στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου και μετά ήρθε στην Αθήνα για να συνδράμει από μια νέα θέση. Μαθηματικός επίσης, από το τμήμα Μαθηματικών και διδακτορικό δίπλωμα από το τμήμα Μηχανολόγων, Μηχανικών και Αεροναυτικών του Πανεπιστημίου Πατρών, μηχανικός δηλαδή, κατά βάση. Είναι κριτής, έχει βέβαια σπουδαίο έργο ερευνητικό, λέω αυτονόητα πράγματα, αλλά καλό είναι να ακούγονται. Κριτής σε περισσότερα από 40 διεθνή επιστημονικά περιοδικά, 140 επιστημονικά συνέδρια, 1321 σήμερα το μεσημέρι εδώ αναφορές στο Google. Ναι, είναι επικαιροποιημένα τα στοιχεία μου. Έχει ερευνητικό έργο πολύ σπουδαίο, δημοσιευμένο σε έγκριτα περιοδικά, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, έχει τύχη αποδοχής το έργο του και στην πράξη. Έχει βρει βιομηχανικές εφαρμογές και αυτός ο συνδυασμός, ξέρετε, είναι πάντα πιο σπουδαίος και πιο δύσκολος. Οπότε έχει και την πρακτική ματιά και θα μας μιλήσει, ελπίζω, θα μοιραστεί την εμπειρία του και τη γνώση του σε πολλές διπλωματικές, σε πολλά επιστημονικά συνέδρια, σπουδαίο επιστημονικό έργο και με αυτά τα πολύ λίγα, θα μπορούσα ξανά να μιλάω ώρες, θα δώσω το λόγο και παρακαλώ για την ομιλία σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ την κυρία Μάρη για την πρόσκληση και να της δώσω και συγχαρητήρια για το βιβλίο. Το διάβασα και εγώ όλο. Και μπορώ να πω ότι πράγματι καλύπτει το αντικείμενο σφαιρικά. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο το οποίο μπορείς να πάρεις και να μάθεις για τις τεχνολογίες, για τα υλικά, για το παραγωγικό μοντέλο, για αυτούς που θέλουν να επενδύσουν στο νέο μοντέλο, για θέματα ηθικής, για θέματα πνευματικών δικαιωμάτων, για νέες αναδυόμενες τεχνολογίες, computer aided tissue design, όλα αυτά που βάζει μέσα. Άρα είναι ένα βιβλίο που πραγματικά κάποιος ο οποίος θέλει να μάθει για το 3D printing μπορεί να το πάρει και να διαβάσει και να έχει μια σφαιρική εικόνα. Εγώ θα μείνω σε πιο πρακτικά πράγματα, ίσως να συγκλήσω και τον ενδιαφέρον για κάποιες ερωτήσεις. Προσωπικά ήρθα σε επαφή με αυτή τη τεχνολογία το 2003. Ήμουνα τότε διδάσκων βάση του προδικού διατάγματος 407, νομίζω έχουμε περάσει πάρα πολύ από αυτό, στη Σύρο, και κάποια στιγμή αποβιβάστηκε από ένα πλοίο ένα τεράστιο κουτί που είχε ένα 3D printer μέσα, που για εκείνη την εποχή 2003 ήταν ένα εξαιρετικό μηχάνημα της στράτασης, των προδιαγραφών, πανάκριβο,
το οποίο είχε και επίσης και διαλυόμενες απόφυγες. Δηλαδή μπορούσε να φτιάξει λειτουργικά πρωτότυπα, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εκείνη την εποχή, ήταν πολύ πρωτοπορία η τεχνολογία. Βέβαια, εγώ θέλω να πω κάτι και σε συνδυασμό με την προηγούμενη ερώτηση, ότι έχω κάποιες επιφυλάξεις σε κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με τις πατέντες και όλα αυτά. Και μπορώ να πω ότι η τεχνολογία αυτή πήρε πολύ μπροστά όταν λήξανε πατέντες της στράτασης και της θέτησης. Κάπου το 2010 έγινε αυτό. Και συνδυάστηκε αργότερα και με το COVID κτλ. Άρα, κατανοώ εν μέρη την ανάγκη μια εταιρεία να διασφαλίσει δικαιώματα γιατί πρέπει να βγάλει κέρδη και πρέπει να τα επενδύσει, να κάνει έρευνα κτλ. Αλλά σε ό,τι αφορά τον εκδημοκρατισμό που αναφέρεται πριν, νομίζω ότι λειτουργεί αντίθετα. Και ενοχλούμε, συγγνώμη για την έκφραση, όταν βλέπω σε χρηματοδοτούμενα έργα από δημόσιους φορείς να βάζουν ως δείκτες αξιολόγησης πόσες πατέντες θα βγουν. Αυτό μια παρένθεση. Και είναι η παρένθεση. Τώρα, να πω λίγο για το 3D printing. Εγώ θα μιλήσω λίγο καταρχάς από την πλευρά της σχεδίασης προϊόντων. Η σχεδίαση προϊόντων έχει διάφορες φάσεις. Μία φάση είναι αυτή η δημιουργική φάση που οι σχεδιαστές, και θα δώσω και συγχαρητήρια στη Μάνια, που στο κεφάλαιο 4 έχει αποτυπώσει με μεγάλη ακρίβεια τη διαδικασία. Οι σχεδιαστές λοιπόν μαζεύονται, αυτοί οι σχεδιαστές, και δημιουργεί ιδέες για αυτό που θέλει να σχεδιάσει. Και αυτές τις ιδέες πριν από 20 χρόνια τις δημιουργούσαν με σκίτσα σε ένα χαρτί. Περιελάμβαναν διάφορες μορφές εναλλακτικές του προϊόντος, διάφορες εναλλακτικές λειτουργίες του προϊόντος, βάζανε μέσα και τον ανθρώπινο παράγοντα για να δείξουν τη χρήση του προϊόντος, ακόμα και τις διαστάσεις του προϊόντος σε σχέση με τον άνθρωπο, και όλα αυτά σε επίπεδο σε χαρτί. Αργότερα έγινε το πρώτο βήμα που πήγαμε σε ψηφιακή σχεδίαση σε δύο διαστάσεις. Είχαμε μια ηλεκτρονική γραφίδα και σχεδιάζανε σε τάμπλετ. Οπότε υπήρχε ένα λογισμικό το οποίο εξυπηρετούσε πάρα πολύ αυτή τη διαδικασία, γιατί καταρχάς μπορούσε να κάνει εύκολα αλλαγές. Γιατί όταν τα σχεδιάζει με το χέρι, δύσκολα να κάνει αλλαγές. Οπότε αυτό ήταν ένα πρώτο βήμα. Μάλιστα τα λογισμικά δίνουν τη δυνατότητα να βάλει και χρώματα και κάποιες σκιές κτλ. Να δώσει και ένα επίπεδο ρεαλισμού και να το κάνει πιο ρεαλιστικό το αποτέλεσμα, την ιδέα που θες να επικοινωνήσεις με τους υπόλοιπους. Το επόμενο βήμα ήταν να πάμε στη σχεδίαση σε τρεις διαστάσεις. Δηλαδή, πάντα μιλάμε όμως για το δημιουργικό κομμάτι. Όπου εκεί πια πλέον υπάρχουν λογισμικά που επιτρέπουν να σχεδιάζουν απευθείας σε τρεις διαστάσεις, ακόμα και στη φάση τη δημιουργική, όπου ο σχεδιαστής καλείται να συλλάβει την ιδέα του προϊόντος και να την αποτυπώσει, να την αποδώσει. Και αυτό φυσικά συνοδεύτηκε με δυνατότητες που έχουν πια τα προγράμματα φωτορεαλισμού, να βάζεις υφές, να βάζεις φώτα, να το βάζεις σε μια σκηνή, σε ένα περιβάλλον, και έτσι να έχεις πάρα πολύ ρεαλιστικά αποτελέσματα του προϊόντος. Εγώ να σας πω ενδεικτικά, σε ένα μάθημα που είχα στη Σύρο, ξεκίνησα σε αυτό το μάθημα και έδειχνα εικόνες από προϊόντα που ήταν όμως φτιαγμένες ψηφιακά. Ρωτάγα τους φοιτητές αν είναι ψηφιακά φτιαγμένες ή φωτογραφίες. Και η μεγάλη πλειονότητα δεν μπορούσε να απαντήσει με σιγουριά τι από τα δύο ήταν. Το επόμενο βήμα από αυτό ποιο ήταν? Να πάμε και να το εκτυπώσουμε. Να το έχουμε δηλαδή το προϊόν πια σε πρωτότυπη μορφή. Ακόμα και από τη φάση της δημιουργικής σχεδίας, που είναι τεράστιο. Δηλαδή σκεφτείτε ότι έχουμε κάνει ένα άλμα για να φτάσει κανείς να κάνει ένα πρωτότυπο ενός προϊόντος. Έπρεπε να ακολουθήσει μια διαδικασία που είχε πολλά επιμέρους στάδια μέχρι να φτάσει σε αυτό το πρωτότυπο. Και τώρα είμαστε σε φάση δημιουργικής σχεδίασης και έχουμε ένα πρωτότυπο. Οπότε ήταν ένα τεράστιο άλμα και αυτό ουσιαστικά άνοιξε μια πορτούλα που έδωσε ένα τεράστιο ορίζοντα. Και για νεοφυείς επιχειρήσεις που άρχισαν να δίνουν πια, γιατί πια αυτό που κόψε αξία είναι το σχέδιο. Δεν είναι ο εκτυπωτής, ούτε το υλικό. Όπως ένας κοινός εκτυπωτής δεν έχει σημασία το χαρτί ή το μελάνι, έχει σημασία το περιεχόμενο. Άρα ταυτόχρονα απόκτησε μεγάλη αξία το σχέδιο. Και αυτό που διαπραγματευόνταν, που μπορούν να διαπραγματευτούν και να πουλάνε, δεν είναι το προϊόν, είναι το σχέδιο. Και βλέπω πολλούς νέους
που έχουν παράλληλες ή κύριες απασχολήσεις και φοιτητές με αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ξέρω, που ουσιαστικά έχουν σχέδια τα οποία τα εμπορεύονται και έχουν ιστοσελίδες που μπορεί να δει κάποιος πελάτης, να δει ένα σχέδιο, να το ζητήσει, να ζητήσει αλλαγές, να τις κάνουν και να του στείλουν έτοιμο το προϊόν. Άρα το σχέδιο απέκτησε πολύ μεγαλύτερη αξία, όχι ότι πριν δεν ήταν σημαντικό, αλλά τώρα απέκτησε πολύ μεγαλύτερη αξία σε σχέση με προηγουμένως και αυτό άνοιξε νέες πάλι δυνατότητες. Πλέον, αν δούμε λίγο τα τελευταία χρόνια τι γίνεται και σε επίπεδο έρευνας, θα δούμε ότι σχεδιάζονται προϊόντα για 3D εκτύπωση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι προσπαθώ να διαμορφώσω έτσι τη δομή του προϊόντος, ώστε να έχει συγκεκριμένες μηχανικές ιδιότητες. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για να μην το λέω θεωρητικά. Ας πάρουμε μία σόλα ενός υποδήματος. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή εταιρείες όπως η Nike, η Adidas και άλλες μεγάλες εταιρείες που έχουν παράλληλα με τα κυρίως προϊόντα που φτιάχνουν, έχουν και μία γκάμα προϊόντων τα οποία η σόλα τους είναι φτιαγμένη από 3D print. Αυτό που έχει αξία εκεί είναι ότι όχι απλά ότι θα πρέπει η σόλα να αντέχει στις καταπονήσεις, στις δυνάμεις και όλα αυτά, γιατί εκεί υπάρχουν πολλές δυνάμεις όταν πατάμε και υπερπατάμε, αλλά να ανταποκρίνεται και στην απέτηση του χρήστη για άνεση. Και μάλιστα άνεση εξατομικευμένη. Γιατί πλέον, επειδή αυτό το πράγμα μπορεί να τυπώσει οτιδήποτε, μπορώ να διαμορφώσω κατάλληλα τη δομή της σόλας, έτσι ώστε να παρέχω εξατομικευμένο προϊόν στον κάθε πελάτη. Αυτό είναι ένας κλάδος της μηχανικής που λέγεται μηχανικά με τα υλικά. Δηλαδή, έχουμε προϊόντα τα οποία έχουν μηχανικές ιδιότητες που δεν εξαρτώνται από το υλικό από το οποίο έχουν κατασκευαστεί, αλλά από τη δομή που έχουν εκτυπωθεί. Και φυσικά αυτό είναι ένας τομέας που έχει μεγάλη ανάπτυξη ερευνητικά. Έχουν δημιουργηθεί διάφορα μοντέλα μεταπροϊόντων, μεταυλικών, τα οποία δοκιμάζονται και εξελίσσονται και μάλιστα τώρα μπαίνει και τεχνητή νοημοσύνη μέσα σε όλα αυτά που επιταχύνει πάρα πολύ αυτή τη διαδικασία. Ένα άλλο παράδειγμα μπορώ να σας πω και θα κλείσω, μάλλον μια μικρή κατάκριση, έχει να κάνει με ένα κλάδο της μηχανικής, ο οποίος ήταν για κάποια χρόνια λίγο ξεχασμένος. Έχει να κάνει με αυτό που λέμε στα ελληνικά συμβατοί μηχανισμοί. Οι συμβατοί μηχανισμοί είναι κάποιοι μηχανισμοί οι οποίοι δεν έχουν αρθρώσεις, δηλαδή είναι ένα μονοκόμματο πράγμα. Φανταστείτε ένα μανταλάκι σαν αυτά που βάζουμε στις ξαπλώστρες για να πιάνουμε την πετσέτα μας στην παραλία, χωρίς το ελαττήριο, αλλά να είναι ένα πράγμα με το πλαστικό να λειτουργεί και σαν έλασμα. Υπάρχουν τέτοια μανταλάκια. Και ας πούμε ένα πολύ απλό τέτοιο υλικό είναι αυτός ο συνδετήρας, ένα τέτοιο προϊόν. Είναι ένα προϊόν, ένας μηχανισμός. Το χαρακτηριστικό που έχουν αυτοί οι μηχανισμοί όλοι είναι ότι είναι ένα πράγμα, ένα τμήμα. Δεν αποτελούνται από διαφορετικά τμήματα και ενώ κάποια στιγμή είχε αυτός ο κλάδος κάπου χαθεί, τώρα έχει γνωρίσει πολύ μεγάλη άνθηση και ξανά βλέπουμε επιστημονικές δημοσιεύσεις και έρευνα που συνδυάζει αυτόν τον κλάδο με το 3D printing. Γιατί καταλαβαίνετε ότι το 3D printer μπορεί να σου φτιάξει ένα τέτοιο πράγμα, μόνο κόμματα, οπότε έρχεσαι να επωφεληθείς από όλη αυτή τη θεωρία που υπήρχε και είχε κάπως ξεχαστεί. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Ευχαριστώ. Ξέρω αν κάποιος από τους πολυφιλητές θέλει να σχολιάσει, να ρωτήσει. Οι καλεσμένοι μας, λοιπόν. Κάποιος που θέλει να παρέμβει για ένα προβληματισμό, μια απορία, μια διαφωνία. Οι αντοχές υλικών έχουν εξεταστεί όλοι με αυτό και το αποτέλεσμα του προϊόντος. Αυτό είναι, μιλάμε για τα μεταυλικά. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι που εξετάζεται. Δηλαδή,
διαφορετικοί τύποι μεταυλικών, και όταν λέω διαφορετικοί τύποι μεταυλικών εννοώ διαφορετικές δομές, εντάξει. Παράγουν διαφορετικές μηχανικές ιδιότητες στα τελικά προϊόντα και οι οποίες αυτές είναι παληθεύσιμες τόσο σε επίπεδο προσομοίωσης, όσο και σε μηχανικές αναλύσεις στα εργαστήρια με τους κλασικούς τρόπους του εφελτισμού και της λήψης κτλ. Άρα επεμβαίνει και στην κρυσταλλική δομή, όχι. Όχι. Και επίσης θέλω να ρωτήσω πώς γίνεται, τι εφαρμογή έχει στα απόβλητα. Μιλήσατε για μείωση αποβλήτων. Τεχνική οικονομία. Βασικά αρχικά πρόκειται για μια προσθετική κατασκευή σε σχέση με τον κλασικό τρόπο που είναι αφαιρετική κατασκευή. Έχεις το υλικό, αφαιρείς για να φτιάξεις τη μορφή ενός αντικειμένου. Εδώ δεν γίνεται έτσι. Εδώ προσθέτεις υλικό επίπεδο και κατασκευάζεται κάτι. Δεν είναι όμως αυτή η μεγάλη συνεισφορά και ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να πούμε ότι βοηθάει πάρα πολύ. Υπάρχει μια ολόκληρη βιομηχανία που έχει στηθεί γύρω από το 3D printing και έχει να κάνει με τα απόβλητα και τον τρόπο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα απόβλητα για να παράγουμε νήμα που μπορεί να εκτυπώσει. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να εκτυπώσει. Άρα και στην κυκλική οικονομία. Ναι, μισό λεπτό. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να εκτυπώσει. Ένας, ο πιο συνηθισμένος, αυτός που χρησιμοποιούμε εμείς, είναι να υπάρχει ένα νήμα που μοιάζει να είναι πλαστικό, είναι διάφορα πράγματα, και το οποίο λιώνει και αρχίζει και δημιουργεί το αντικείμενο. Τα τελευταία χρόνια, ειδικά στην Ινδία, η συλλογή των αποβλήτων και η μετατροπή όλων αυτών των αποβλήτων σε νήμα, το οποίο μετά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να εκτυπώσουμε, είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο. Πλέον, τώρα, σε όλο το πανεπιστήμιο υπάρχει και ένας μετατροπέας που παίρνει τα πλαστικά μπουκαλάκια, αυτά που πίνουμε εδώ πέρα, το κάνει πάρα πολύ μικρά κομματάκια αρρημίσματα και στη συνέχεια το κάνει νήμα για να μπορούμε να εκτυπώσουμε. Επίσης, πάρα πολύ συνηθισμένο είναι τα φύκια ή διάφορα απόβλητα τα οποία ενδεχομένως υπάρχουν στη θάλασσα. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλές πηγές που τις χρησιμοποιούμε, καθαρίζονται και στη συνέχεια μετατρέπονται σε νήμα για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε στο 3D. Αυτή είναι πολύ μεγάλη συμβολή. Και παράγονται και αρκετά χρήματα από αυτό το πράγμα, τη συλλογή και στη συνέχεια τη μετατροπή του σε νήμα. Θέλετε να προσθέσει κάτι? Κύριος Ανδρικόπουλος. Ναι, μάλιστα ευχαριστώ πολύ για το βιβλίο. Και για αυτό το βιβλίο. Θα ρωτήσω το εξής. Πρόκειται για ένα μήνυμα που έφερε στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, στο Αυτοκίνητο Δίκηση Επιχειρήσεων. Είναι μια οικονομική σχολή. Είναι ένα θέμα το οποίο, όπως ακούσαμε, είναι και ένα τεχνικό θέμα. Πού είναι η γραμμή που χωρίζει ή που ενώνει τον οικονομολόγο και τον μηχανικό σε αυτή την ιστορία? Γιατί φαντάζομαι για ένα πρόγραμμα σπουδών καλών δίκηση επιχειρήσεων είναι κάτι το οποίο είναι μια καινοτομία ιδιαίτερη. Πώς δηλαδή κάποιο θα αναζητήσει τους δρόμους του οικονομολόγου ως δίκηση επιχειρήσεων, γιατί είσαι μηχανικό στο οικονομικό σκέλος και να γίνει αυτή η διασταύρωση. Ωραία. Λοιπόν, δύο διακριτά πράγματα. Αρχικά, το 3D έχει και αυτό τα οικονομικά του. Και προφανώς δεν είναι μια τεχνολογία αυτή και σε καμία περίπτωση το κόστος για την παραγωγή προϊόντων δεν είναι χαμηλότερο από το κόστος της κανονικής κατασκευής προϊόντων. Άρα, το να αναζητήσουμε ποιο είναι το νεκρό σημείο για την παραγωγή και πώς μπορούμε να έχουμε οικονομίες κλίμακας είναι κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχει όμως κάτι που είναι ιδιαίτερα άξιο-σημείωτο, ότι επειδή αλλάζει η αλυσίδα παραγωγής, επειδή φεύγουν οι αποθήκες, φεύγουν τα ενδιάμεσα στάδια, αυτό δημιουργεί μια καινούργια αλυσίδα αξίας, την οποία καλείται ένας οικονομολόγος να έρθει να την υπολογίσει, προκειμένου να μπορέσουμε εκ νέου να δούμε τι συμβαίνει όσον αφορά την κοστολόγηση των προϊόντων, την κοστολόγηση της διαδικασίας. Όσον αφορά τώρα την ιστορία γιατί σε ένα τμήμα διοίκηση επιχειρήσεων. Γιατί κάνει δύο πράγματα το τμήμα διοίκηση επιχειρήσεων. Το ένα, όντως προσφέρει δυνατότητα να κάποιος να σπουδάσει οικονομικά, όντως προσφέρει τη δυνατότητα κάποιος να δικήσει, αλλά επίσης για να μπορέσεις να δικήσεις πρέπει να ξέρεις πάνω κάτω τι παράγεις. Το 3D δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να έρθουν σε μια επαφή με το τι θα μπορέσουν να παράγουν και στη συνέχεια να μπορέσουν να το δικήσουν. Άρα, πέρα από την οικονομική πλευρά, μπορούμε να δούμε και τη μορφή του ίδιου του εργοστασίου και να βρούμε διάφορους τρόπους διοίκησης και μοντέλα παραγωγής.
Ωραία. Έχουν όλοι μια σχέση με το Πανεπιστήμιο, έστω και εις αποστάσεις. Να περάσουμε στο τελευταίο μας ομιλητή για αυτό το πρώτο κύκλο των τοποθετήσεων, ο κ. Μιχάλης Μπεκιάρης, αναπληρωτής καθηγητής του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Το βιογραφικό σας, εγώ συγγνώμη, λάθος. Στο παραμένω στο Αιγαίο. Δεν ξέρουμε μέχρι προς το παρόν. Στο οποίο είναι από το 2003, είναι διευθυντής του μεταπτυχιακού προγράμματος στήριξη επιχειρήσεων. Διδάσκει πολύ ωραία μαθήματα, λογιστική, ελεκτική, χρηματοοικονομικά. Δεν ξέρω αν θα μας μιλήσετε από αυτή τη σκοπιά, γιατί ο κ. Μπεκιάρης είναι ένας ευρυμαθής εκπαιδευτικός ερευνητής και άνθρωπος και μπορεί να έχει πολυδιάστατη τοποθέτηση. Εγώ αυτό περιμένω. Αλλά τα λέω. Θα εξηγήσω. Θα επανέλθω, λέει, δεν φυλάσσομαι. Πολύ μεγάλο διοικητικό έργο, σπουδαίο διοικητικό έργο και είναι σημαντικό αυτό και για τα πανεπιστήμια και για όλους τους φορείς. Μέλος της Συγκλήτου, αρκετές επιτροπές. Είναι φόρτος που συνήθως δεν τον αναγνωρίζουμε όσο θα έπρεπε, γι' αυτό το επισημαίνω. Αναπληρωτής πρόεδρος στο Οικονομικό Συμβούλιο και μια σειρά από τέτοιες θέσεις που βοήθησαν, είμαι σίγουρη, πάρα πολύ το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού Πνευματικής Ιδιοκτησίας έχει διατελέσει. Είναι συγγραφέας ενός βιβλίου Αρχές Χρηματοοικονομικής Λογιστικής, φυσικά της εκδόσης Προπομπός, αλίμονο. Μεγάλο έργο ερευνητικό, ερευνητικές εργασίες γύρω από πολλά θέματα διοίκησης επιχειρήσεως, πολυδιάστατο το έργο του. Εκατοντάδες αναφορές, διακριβές, διπλωματικές, ερευνητικά έργα, πρόεδρος σε επιστημονικά συνέδρια, κριτής σε επιστημονικά περιοδικά. Έχει και εργασιακή εμπειρία εκτός ακαδημαϊκού χώρου, πριν το κερδίσει το Πανεπιστήμιο, στον τραπεζικό τομέα. Και υπάρχουν πάρα πολλά επιστημονικά ενδιαφέροντα και πάρα πολλές άλλες δραστηριότητες, οι οποίες είμαι σίγουρη ότι θα φανούν και στην τοποθέτηση του δυνατή. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την Μάνια για την πρόσκληση. Να πω ότι ο λόγος για τον οποίο βρίσκομαι εδώ είναι ακριβώς γιατί εγώ δεν έχω σχέση με το αντικείμενο. Άρα ακούσαμε δύο ανθρώπους, δύο εκλεκτούς συναδέλφους, οι οποίοι είναι στο αντικείμενο, στον ευρύτερο τομέα, εγώ είμαι μάλλον αρκετά μακριά από αυτό. Και αυτός είναι ο λόγος που η κυρία Μαύρη, η Μάνια, μου πρότεινε να είμαι εδώ, σαν έναν άνθρωπο ο οποίος χωρίς να έχει σχέση με το αντικείμενο διάβασε ένα βιβλίο και έρχεται να σας πει για την εμπειρία του. Πριν μιλήσω για την εμπειρία του βιβλίου, θα πω για την εμπειρία που λέγεται Μάνια. Η Μάνια λοιπόν είναι πολλά χρόνια συνάδελφος, φίλη, συνυπηρετούμε στο ίδιο τμήμα από τότε που ανέλαβα πρόεδρος, αλλά και νωρίτερα. Κάθε φορά που την έβλεπα να έρχεται χαμογελαστή και να περνάει την πόρτα λέγοντας «έχω σκεφτεί κάτι καινούριο», ήξερα ότι μας περιμένουν μπελάδες. Και σε ένα τέτοιο μπελά βρισκόμαστε σήμερα. Ένας από τους μπελάδες αυτούς είναι αυτό που κατέληξε στο σημερινό βιβλίο και τη σημερινή συνάντηση και συγκέντρωση. Τώρα, το 3D printing. Ήμασταν, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Μάνια, στην Άγνη και Κανέλα, σε μια καφετέρια δίπλα στο Πανεπιστήμιο και φόραγε ένα πολύ ωραίο μπρασελέ. Το οποίο τη ρώτησα, λέω, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, είναι πολύ όμορφο. Τι είναι αυτό που φοράς? Μου λέει, αυτό είναι τυπωμένο από 3D εκτυπώτη. Αυτή είναι η πρώτη φορά που ήρθα σε επαφή με το 3D printing. Ξεκίνησε λοιπόν ως κλασική Μάνια να διηγείται το τι είναι να μου λέει μάλλον τι είναι το 3D printing, πώς λειτουργεί, ότι δεν ενδιαφέρει. Και πριν περάσουν 6 μήνες μπαίνω μέσα στο εργαστήριο προσωπικών μεθόδων και βλέπω μέσα πολλές κούτες και ανοιχτούς εκτυπωτές τριών διαστάσεων. Όλο αυτό μπήκε μπροστά σε λειτουργία. Είχα την ίδια αρχική απορία με τον Ανδρέα τον Ανδρετικόπουλο. Τώρα αυτό εδώ ακριβώς πώς μας ήρθε, αλλά όποιος γνωρίζει την κυρία Μαύρη ξέρει ότι δεν σου αφήνει πολλά περιθώρια για να πας παρακάτω με απορίες. Να πω ότι το εργαστήρι, το εργοστάσιο όπως το λέμε εμείς, εξελίχθηκε, μεγάλωσε, πήρε μεγαλύτερους εκποτές. Κάποια στιγμή μας βρήκε η πανδημία. Μέσα στην πανδημία λοιπόν, αυτό το οποίο συνέβη είναι ότι αντί να σταματήσει η διαδικασία, ίσα ίσα που άνθησε. Άνθησε γιατί βρέθηκε ο χρόνος
να μπορέσει κανείς να εργαστεί με αυτό το αντικείμενο, βρέθηκε το κίνητρο, οι προσωπίδες που έγιναν και οι μάσκες που έγιναν για την αντιμετώπιση, την προστασία των ανθρώπων που ερχόντουσαν σε επαφή με τον COVID, και όλο αυτό έκανε ένα boost προς τα μπροστά και έδωσε μία νέα δυναμική στο εργαστήριο. Πριν έρθουμε εδώ, το εργαστήριο από εκείνη τη στιγμή μέχρι σήμερα έχει παράξει 2 προγράμματα, το 3D Remath και το 3D Daisy. Και τα 2 προγράμματα πάνω στο 3D Printing, πάνω στην εκπαίδευση, πώς να μειώσουμε τις ανισότητες που παράγονται μέσα από τις μαθησιακές δυσκολίες, και τα 2 προγράμματα ιδιαίτερα επιτυχημένα, και όλα αυτά, όλη η πορεία που σας περιγράφω, καταλήγει ακριβώς σε αυτό εδώ το βιβλίο. Ένα βιβλίο που όταν μου το έδωσε, λέω, ξέρεις, δεν μπορώ να το διαβάσω, δεν μπορώ να... Μου είπε, όχι, θα το διαβάσεις. Και το παράδοξο είναι ότι και το διάβασα, αλλά το περισσότερο σημαντικό στοιχείο του είναι το μόνο που θέλω να κρατήσει το σημερινό, είναι το κατάλαβα. Και το κατάλαβα σε ένα σημαντικό βαθμό, παρότι δεν έχω καμία σχέση με το αντικείμενο. Σημείωσα λοιπόν 2-3 πράγματα, υπόσχομαι ότι θα είμαι πολύ ταχύς. 3-4 bullets, το τι μου έκανε εντύπωση. Σε τι αφορά το 3D printing. Το 3D printing είναι μια διαδικασία κατασκευής. Είναι ένα καινοτόμος τρόπος να προσεγγίσουμε την κατασκευή, αλλά στο τέλος της μέρας αυτό που είναι ένας τρόπος κατασκευής και επιδιόρθωσης αντικειμένων. Στο βιβλίο διάβασα ότι είναι μια τεχνολογία που εμφανίζεται από τις αρχές του 80. Πριν από λίγο άκουσα από τον Φίλιππο ότι στις αρχές του 2000 έχουμε αρχίσει και παραλαμβάνουμε πλέον μηχανήματα σοβαρά. Από το 2010 και μετά όμως, όπως ο ίδιος είπε, αρχίζει και μεγαλώνει πλέον η προσφορά σε εκτυπωτές. Έχουμε και ακούς εκτυπωτές. Η τεχνολογία αυτή έρχεται και διαδίδεται και μπαίνει σε όλα τα σπίτια μαζί με τη μείωση του κόστου παραγωγής. Το δεύτερο, που ήταν και το ερώτημα μου, γιατί είναι σημαντική αυτή η τεχνολογία, έχει εν μέρει απαντηθεί από τους συναδέλφους νωρίτερα. Εγώ βρήκα 2 λόγους. Τον ένα, γιατί κατήργησε τη δυσκολία της γεωμετρίας σε επίπεδο κατασκευής. Οτιδήποτε δεν μπορούμε πλέον να σχεδιάσουμε εύκολα με ένα 3D σκάνερ εισαρωτή, μπορούμε να το μετρήσουμε, να το απεικονίσουμε, να το ανατρέξουμε σε αρχείο και από εκεί και πέρα να το τυπώσουμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο απλουστεύεται η διαδικασία κατασκευής των πραγμάτων. Το δεύτερο είναι η δυνατότητα που έδωσε σε πολλούς να χειρίζονται τα μέσα παραγωγής. Εδώ έχω κρατήσει ένα κομμάτι από το πιστόφυλλο. Απλά το πιστόφυλλο είναι με γραμματοσυρά και μέρη που δεν μπορώ να διαβάσω. Οπότε θα αναφέρω... Ακριβώς. Η αναδιανομή των μέσων παραγωγής ιστορικά ήταν ένα αίτημα που προκάλεσε συγκρούσεις, επαναστάσεις αλλά και βελτίωση του τρόπου διαβίωσης των ανθρώπων. Πρόκειται για μεταβολή που ξεφεύγει από τα όρια της παραγωγής, καθώς θέτει σε κίνηση οικονομικές και κυρίως κοινωνικές αλλαγές. Με συγχωρείτε. Το 3D printing στην ουσία αναδιαμορφώνει την πρόσβαση στα μέσα παραγωγής και τον τρόπο απόκτησης των αγαθών. Μετατρέπει τον καταναλωτή σε κατασκευαστή καταναλωτή και τον ερασιτέχνη σε δημιουργό κατασκευαστή. Βρήκα στο βιβλίο πολύ ενδιαφέροντες όρους, το from consumer to consumer, αλλά αυτά νομίζω κυρία Ψημίτσου θα μας τα πει καλύτερα όσον αφορά τις marketing προσεγγίσεις και εκφράσεις και από hobbies σε printers. Το συμπέρασμα που παράγεται είναι ότι διαταράσσει το οικονομικό κύκλωμα που επιχειρήσεις προσφέρουν τα προϊόντα τους και τα νοικοκυριά προσφέρουν την εργατική δύναμη. Και αυτό πιστεύω ότι θα ενταθεί στο μέλλον ακόμα περισσότερο όσο θα αναπτύσσεται η τεχνολογία και όσο θα αυξάνει η διείσδυση των εκτυπωτών στα σπίτια και στις επιχειρήσεις. Για τις εφαρμογές που μίλησαν ήδη συνάδελφοι, τα πάντα. Από την αεροναυπηγική μέχρι τα σπίτια μας, μέχρι το φλιτζάνι που θέλουμε να τυπώσουμε και πάντα είναι σε έλλειψη. Τους συνθετικούς βιοϊστούς που λέει ο κύριος Πρίτανης, την κατασκευή προσθετικών μελών και οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει μια τεράστια γκάμα εφαρμογών και υπάρχει μια τεράστια γκάμα και δυνατότητα εξατομίκευσης της παραγωγής. Τώρα,
Θα σας πω τώρα τον πόνο μου. Διάβασα το κεφάλαιο 2 και 3 σε κάποια στιγμή και θεώρησα ότι εκείνη τη στιγμή είναι το πιο εύκολο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε και να χτυπώσουμε. Επειδή γνωρίζω έστω και από μακριά τις διαδικασίες που γίνονται στο εργαστήριο, τις προσπάθειες που γίνονται για να βελτιωθούν τα μοντέλα, ειδικά στα θέματα σχεδιασμού, θα έλεγα ότι μάλλον δεν είναι τόσο εύκολο όσο το περιγράφει η κυρία Μαύρη και ίσως και γι' αυτό να είναι ακόμα πιο χρήσιμο αυτό το βιβλίο για να μπορέσει να μας βάλει μέσα σε αυτό το κομμάτι. Ειδικά όταν δεν μιλάμε μόνο στο κατεβάζω ένα πρόγραμμα, κατεβάζω ένα αρχείο και το εκτυπώνω, αλλά πηγαίνουμε στο σχεδιάζω ένα αρχείο, τα πράγματα γίνονται λιγάκι δυσκολούτσικα, τουλάχιστον για μένα. Τι μου έκανε περισσότερη εντύπωση από όλα στο βιβλίο, προφανώς όλα αυτά που προαναφέρθηκαν και δεν θέλω να συνεχίσω να επαναλαμβάνω. Όσον αφορά τη δυνατότητα που έχουμε όλοι μας πλέον στο να προχωρήσουμε στην παραγωγή ενός αγαθού, αλλά κυρίως το κομμάτι που αναπτύσσεται στο κεφάλαιο 7, νομίζω, που αφορά τη σκοτεινή πλευρά, όπως λέει η κυρία Μαύρη, όχι της δύναμης, αλλά του 3D printing. Αφορά το κομμάτι του κυρίως των πνευματικών δικαιωμάτων, υπόθηκε και από τον Φίλιππο αλλά και από τον Στέφανο νωρίτερα, ότι είναι τρομερό το πώς μας ξεπερνάει η τεχνολογία και πώς η κοινωνία έρχεται να ακολουθήσει και να κυνηγήσει την τεχνολογία. Τα βήματα που γίνονται προς αυτή την κατεύθυνση είναι υπαρκτά. Η ψήφιση του νόμου 4961 έρχεται να βάλει κάποια πράγματα σε τάξη, αλλά νομίζω ότι υπάρχει πάρα πολύ δουλειά να γίνει ακόμα, καθώς μεταβολές αυτού του επίπεδου παράγουν πολύ μεγάλη δυσκολία τόσο στον νομοθέτη όσο και στο φοροτέχνη, σε αυτόν ο οποίος βάζει το φόρο στο να μπορέσει να ακολουθήσει. Αλλά νομίζω το τελευταίο δεν σας ενδιαφέρει ιδιαίτερα και μάλλον είναι καλύτερα να φύγουμε από αυτό. Όσο με ολοκληρώνω σε 1 λεπτό και λιγότερο, φτάνοντας στο κεφάλαιο 10, εκεί που αισθανόμουν ότι το έχω, μπορώ να το κατανοήσω, εκεί μπαίνω στην τετραδιάστατη πλέον εκτύπωση. Εκεί ομολογώ ότι είναι κυριολεκτικά και τερμάτισα, όταν προσπαθώ να καταλάβω την επίδραση που έχει πάνω στο αντικείμενο της τρισδιάστατης η έννοια του χρόνου και μεταβόλης παράγει. Οπότε, για να μην το πω λάθος, και επειδή αυτά μένουν στο βίντεο, θα χρησιμοποιήσω την παράγραφο του Δινετάλ. Η τετραδιάστατη εκτύπωση είναι η εξέλιξη στη μορφή, στη λειτουργικότητα και τις ιδιότητες μιας τρισδιάστατης εκτυπωμένης τομής, όταν αυτή εκτεθεί στη θερμότητα, το φως, το νερό και αλλαγές στο pH. Κάπου εδώ κάνω ότι κατάλαβα και κάπως έτσι ολοκληρώνεται για μένα η ανάγνωση του βιβλίου. Αυτό που καταλαβαίνω από το τελευταίο κεφάλαιο είναι ότι μπαίνουμε σε ένα νέο κόσμο με λιγότερες σταθερές και περισσότερες προκλήσεις. Και εδώ μπαίνει για μένα και ο πιο βασικός ρόλος αυτού του βιβλίου. Το βιβλίο τελικά αυτό δεν είναι ένας χρηστικός οδηγός για το 3D printing, έτσι ώστε να μπορέσουμε απλά να μπούμε σε μια τεχνική προσέγγιση και να τυπώσουμε. Καταπιάνεται με τις δυνατότητες που υπάρχουν, με τις δυνατότητες που ανοίγονται, με τους προβληματισμούς που έχουν να κάνουν με τον ορίζοντα της κατασκευής και γιατί όχι της κοινωνικής συγκρότησης. Αν δεν θέλετε να τυπώσετε ποτέ, αν δεν θέλετε να ασχοληθείτε με το 3D printing, αλλά θέλετε να ρίξετε μια κλεφτή ματιά στον κόσμο, όχι που έρχεται, αλλά στον κόσμο που ζούμε, νομίζω ότι η πρότασή μου για να διαβάσετε αυτό το βιβλίο είναι πολύ ισχυρή. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, δεν είχε άλλο. Τα ίδια πράγματα πάθαμε εκεί στο 10ο κεφάλαιο. Δηλαδή, εκεί που λες, εντάξει, το έχω καταλάβει, είναι στρωτά, αρχίζεις και συνηθίζεις λίγο στην τρισδιάστατη εκτύπωση, στη διαχείριση του χρόνου, θα εκτυπώνω όποτε θέλω, δεν θα περιμένω. Μπαμ, σου σκάει η τέταρτη διάσταση και σου λέει ότι δεν θα εκτυπώνεις απλώς κάτι και θα το βλέπεις όποτε θες. Αυτό θα εξελίσσεται. Θα το εκτυπώνεις με προδιαγραφές που ανάλογα τη θερμοκρασία και διάφορα άλλα. Και άμα βάλουμε και την έξυπνη τεχνητή νοημοσύνη, θα παίρνει και πρωτοβουλίες, φαντάζομαι, κάποια στιγμή αυτό. Θα μετασχηματίζεται. Το φοράς ένα ρουχαλάκι, το έχεις φάει μακριμάνικο γιατί κάνει κρύο. Σκάει η
ήλιος τον Απρίλιο στο άσχετο, γίνεται κοντομάνικο το ρουχαλάκι. Κυρία Μαύρη, θέλει να μας πείτε λίγο περισσότερα. Εξαιρετικό παράδειγμα. Λίγο περισσότερα γι' αυτό. Νομίζω ότι η κυρία Ψηλούτσου είναι το καλύτερο παράδειγμα. Στην βελτιωμένη έκδοση προπομπού θα πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε αυτό το παράδειγμα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι θέλουμε λίγο καιρό για την τετραδιάστατη εκτύπωση. Απλά η ιστορία είναι ότι το αντικείμενο, κυρίως τα υλικά με τις ιδιότητες που έχουν, όταν εκτεθούν σε κάποιους συγκεκριμένους παράγοντες, μπορούν να αλλάξουν τη μορφή του αντικειμένου. Είναι χαρακτηριστικό ότι ξεκινάει από μια απλή ευθεία και μπορεί να γίνει κύβος. Είναι το κλασικό παράδειγμα που μπορείτε να δείτε για την τετραδιάστατη εκτύπωση. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ κοντά. Ότι φοράς κάτι, ζεσταίνεσαι, έχει τη δυνατότητα να μπορεί να μικρύνει το μανίκι και οτιδήποτε άλλο. Είμαστε μακριά, δεν είμαστε κοντά. Και το 3D ακόμα έχουμε πολλούς τομείς του που δεν τους έχουμε εξερευνήσει. Δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου με τη σχέση με το sustainability και το 3D printing, με εκείνους τους όρους οι οποίοι μπορούν να διαμορφώνουν και τις τεχνικές αλλά και τα υλικά. Αυτό που παρατηρούμε είναι μεταβολή η οποία έχει να κάνει στο είδος των υλικών και στις τεχνικές που χρησιμοποιούμε. Και στη συνέχεια όλα τα αντικείμενα τα οποία παράγονται, τι ανθεκτικότητα έχουν. Αυτά πρέπει πρώτα να τα δούμε. Επίσης υπάρχουν τομείς που τελείως ανεξερεύνητοι. Τώρα πέρα από την πλάκα για τους ιστούς που συζητούσαμε πριν, σε αυτό το τομέα θα πρέπει να γίνουν πολλά. Ενδεχομένως ο τομέας της κατασκευής είναι λίγο πιο μπροστά με το ρομποτικό χέρι που είναι σαν 3D printer για να εκτυπώνει το σπίτι. Όσον αφορά τα τεχνητά όργανα, ακόμα έχουμε πολλή δουλειά. Ενδεχομένως το 4D printing να βοηθήσει ειδικά στο bioprinting, αλλά θα πρέπει να ολοκληρωθεί πρώτο ο κύκλος του 3D για να μπορέσουμε να πούμε ότι σιγά σιγά προχωράμε στο 4D. Βέβαια, ανάμεσά μας υπάρχει ένας ο οποίος χτύπησε την πόρτα μου και είπε: εγώ νομίζω το έχω τελειώσει το 3D και θέλω να κάνω διδακτορικό στο 4D. Θέλετε να το κάνουμε μαζί? Αλλά εντάξει, επειδή εγώ είμαι και αποφασίζω μόνιμο, όπως είπαν όλοι εδώ πέρα, είπα: όχι, Αθανασία μου δεν θα κάνει στο 4D, θα κάνουμε κάτι στο 3D για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να κάνω άλλη κατάχρηση της θέσης μου. Μπορώ άνετα να μιλάω ως τις 10. Έχω πάρα πολλές απορίες και πάρα πολλές ιδέες. Ο λόγος σε εσάς. Είναι σπουδαίοι οι άνθρωποι εδώ μπροστά, το ξέρετε, το ακούσατε. Με βαθιά γνώση, με πολυδιάστατη γνώση. Και αν μη τι άλλο πρέπει να τους αξιοποιήσουμε για να μην μπορούμε να τους εκμεταλλευτούμε. Παρακαλώ. Εγώ θα μιλήσω. Εγώ είμαι μια αδελφή της Μάνιας, μετά τον Μιχάλη που δήλωσε ότι δεν είναι σχετικός με το αντικείμενο. Θα μιλήσω και εγώ που δεν είμαι καθόλου σχετική με το αντικείμενο, γιατί είμαι γιατρός. Βέβαια, εντάξει, παντρεύεται κάπου το πράγμα. Παντρεύεται. Εκεί πρέπει λίγο να συνεργαστεί η ιατρική μαζί με τους επιστήμονες για να. Την τέχνη, τη μηχανική, για να μπορέσει να βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Έχω να πω ότι για να γραφτεί αυτό το βιβλίο περάσαμε καλοκαίρια που 5 ώρα χτύπανε το ξυπνητήρι. Γιατί χτυπάει το ξυπνητήρι, για να μπορείς να πάω στις 12 για μπάνιο με τη Σοφία. Λοιπόν, αλλά ήθελα να ρωτήσω, επί του πρακτέρου, πόσο κοστίζει ένα 3D printing να τον πάρω από στο σπίτι μου? Γιατί είπατε ότι μπαίνει στην οικιακή παραγωγή. Πόσο με συμφέρει να εκτυπώσω ένα ωραίο σερβίτσιο από το να πάρω το πράγμα στα πόδια? Εξαρτάται τι να κάνεις. Εξαρτάται από το τι εκτυπώνει και με ποια μέθοδο εκτυπώνει, και εξαρτάται από την ακρίβεια αυτού που θέλεις, την ποιότητα αυτού που θέλεις να εκτυπώσεις. Υπάρχουν δύο διαφορετικά πράγματα και πέρα από την πλάκα. Αν μπούμε σε μια λογική ότι θέλουμε όλοι να καταλάβουμε τι είναι το 3D printer και τι σημαίνει να μπορώ να κατασκευάζω κάτι μόνος μου, πλέον οι τιμές είναι πολύ χαμηλές. Μπορείς να βρεις ένα printer με 300-250 ευρώ, να το βάλεις σπίτι σου και με πλαστικό να αρχίσεις να εκτυπώνεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι κατέχεις την ιστορία για το 3D, ούτε σημαίνει ότι μπορείς να εκτυπώσεις τα πάντα. Σημαίνει όμως ότι έχεις επαφή με την τεχνολογία. Όσοι ξεκινήσαν από εδώ πέρα, κάποια στιγμή ξεκινήσανε κάπως έτσι, με κάτι πάρα πολύ απλό. Όσο αυτό που θέλεις είναι μεγαλύτερης ακρίβειας, και αν θες να εκτυπώσεις υλικά που δεν είναι το απλό πλαστικό όπως αυτό που χρησιμοποιούμε, αλλά είναι μέταλλο ή υλικά σε υγρή μορφή ή σε πούδρα,
προφανώς μιλάμε για εκτυπωτές οι οποίοι φτάνουν τα πάρα πολλά χρήματα. Χιλιάδες ευρώ. Ακόμα. Περιμένουμε να υποχωρήσουμε. Θα δούμε. Να ρωτήσει και η Σοφία, πρωταγωνίστρια που έχει συμβάλει και στο βιβλίο, και αν μου επιτρέπετε μία πρόταση πριν μιλήσει η Σοφία, στην επόμενη έκδοση χρειάζεται ένα παράρτημα στο κεφάλαιο 9 με τα δημιουργήματα της Σοφίας. Αν ανοίξετε το βιβλίο στη πρώτη σελίδα, θα δείτε ένα ζωγραφιά. Ένα ζωγραφιά την είχα ζωγραφίσει εγώ όταν ήμουν 5 χρονών. 4. Θέλω να στείλω είναι ο τρισδιάστατος εκτυπωτής, γιατί με ενδιαφέρει να μάθω όλα τα πράγματα του εδώ, πώς το χρησιμοποιώ και πώς να το πω. Από την άλλη μαμά μου έγραψε αυτό το βιβλίο με τη γνώση λαβάτη στους άλλους, πώς θα χρησιμοποιούν το τρισδιάστατο εκτυπωτή. Δηλαδή, ας πω για το τρισδιάστατο εκτυπωτή. Ο τρισδιάστατος εκτυπωτής είναι ένας εκτυπωτής που βάζει στο υπολογιστή ένα σχήμα και αυτός εξαρτάται από τι τυπώνεις και πώς το τυπώνεις. Με τη μαμά μου είχαμε τυπώσει πολλά πράγματα και εκείνη έγραψε αυτό το βιβλίο. Και είναι αφιερωμένο σε μένα επειδή εγώ της έδειξα ότι ο 3D printer μπορεί να προσφέρει πολλά πράγματα στη ζωή. Καταλάβατε ότι περιμένει τις επόμενες γενιές. Η ιστορία συνεχίζεται. Τι μας έρχεται. Δεν ξέρω αν είμαι συγκεκριμένη, μάλλον νομίζω το παιδί να δει κι άλλο, έτσι. Το παιδί είναι υπέροχο. Ενσωματωμένο στον κόσμο. Μια χαρά. Παρακαλώ. Γεωργία Παπαδοπούλου, καταρχάς, επίκουρη καθηγήτρια από αλλού, Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Και το που αλλού καταγράφεται. Γνωρίζω τον 3D print, εννοείται. Παρακολουθώ από μακριά τι κάνει η Μάνια στο Πανεπιστήμιο. Τώρα θα το διαβάσω κιόλας, γιατί έτσι μου έχει τριγκάρει. Βέβαια, μετά τη Σοφία, δεν ξέρω τι ερώτησή μου θα είναι. Έχω μια απορία σχετικά με το νομοθετικό, ας πούμε, ένα ελαττωματικό προϊόν. Ποιος έχει την ευθύνη? Εγώ που το κατασκευάζω, αυτός που μου πούλησε τον εκτυπωτή, κάποιος άλλος, υπάρχει μάλλον κάποιο νομικό πλαίσιο σε αυτό το κομμάτι? Δημιουργείται σιγά-σιγά. Ευχαριστώ. Ένα ελαττωματικό προϊόν το οποίο το παρασκεύασες ή ένα ελαττωματικό προϊόν το οποίο κατέβασες, σχεδίασες ένα αρχείο το οποίο δεν ήταν καλά σχεδιασμένο με αποτέλεσμα το προϊόν που εκτυπώθηκε να μην είναι εντάξει? Πάμε να τα δούμε. Δηλαδή, για να υπάρξει πρόβλημα, μπορεί να υπάρξει διάφορα σημεία. Στο πρώτο σημείο μπορεί να υπάρξει στο σχεδιασμό του αντικειμένου. Σχεδιάζεις κάτι, και ο Φίλιππος το είπε πριν, τα λένε όλα εύκολα. Και είναι όλα εύκολα, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο όταν είσαι αρχάριος. Και ένα αρχείο για να μπορεί να εκτυπωθεί πρέπει να έχει ορισμένες προδιαγραφές. Το πιο απλό το οποίο θα πω είναι να είναι ένα κλειστό αρχείο. Δηλαδή, αν έχει ένα αρχείο το οποίο είναι ανοιχτό, δεν μπορεί να κατασκευαστεί γιατί θα έχει κενό στο υλικό. Λοιπόν, άρα μπορεί να φτιάξει ένα αρχείο το οποίο να μην είναι καλό. Ένα κακό αρχείο θα σου δώσει μια κακή εκτύπωση. 1. 2. Μπορεί να πάρει έναν εκτυπωτή ο οποίο να είναι πάρα πολύ καλό και να έχει ένα εξαιρετικό αρχείο και να μην έχει κάνει καλυμπράρισμα, να μην έχει συντεταγμένες σωστά και να σου βγάλει ένα κακό αρχείο. Οι printers είναι ευαίσθητα μηχανήματα. Μπορεί να κουνηθεί και να μην σου βγάλει ποτέ αυτό το οποίο είχες στο μυαλό σου. Έχει να κάνει με το αν το αρχείο το αγόρασες και δεν το έχει σχεδιάσει καλά ο σχεδιαστής. Αν ο εκτυπωτής σε κάποιο πρόβλημα, είναι δικιά σου ευθύνη που δεν τον έχεις σετάρει σωστά, άρα σου βγάζει λάθος αποτέλεσμα. Η ευθύνη είναι μοιρασμένη σε διάφορα πράγματα. Σίγουρα όμως
για να μπορέσεις να βγάλεις ένα καλό αρχείο, πρέπει να παίξεις πάρα πολλές φορές. Ο Θωμάς σήμερα είχε την ιδέα, και εδώ πέρα η κυρία Ψηλούτσου που συνέχεια το έλεγε, πρέπει και να είναι εκτυπωτή, τι να εκτυπώσετε. Και είπα στο Θωμά μου να σου μιλήσω σοβαρά. Δεν μπορούμε να τον φέρουμε πάρα πολύ. Είχε ανάγκη πάρα πολύ εύκολα. Είχε ανάγκη να έρθει, να πάρει τη θερμοκρασία του δωματίου, να ξέρει πόση υγρασία έχει, πόση δεν έχει. Είναι όλο μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, με πάρα πολλές παραμέτρους, οποίες πρέπει να τις λάβεις υπόψη σου για να καταλήξεις σε ένα σωστό αποτέλεσμα. Παρακαλώ. Για να βγει ένα οποιοδήποτε αντικείμενο σε μαζική παραγωγή, χρειάζεται ένας ποιοτικός έλεγχος αφενός. Και αφετέρου, χρειάζεται μια πιστοποίηση αν η διαδικασία με την οποία βγήκε εγγυάται ότι θα βγει καλό προϊόν και τελικώς με τον ποιοτικό έλεγχο αν βγήκε όντως για την χρήση για την οποία προορίζεται σωστό. Πώς αυτό το πράγμα, δηλαδή όσο έχω διαβάσει και νομίζω ότι έχω διαβάσει αρκετούτσικα, δεν έχω πάρει πιστικές απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα. Ωραία. Λοιπόν, όταν μιλάμε για μαζική παραγωγή, με τη βοήθεια των printers, δεν εννοούμε ότι έχουμε ο καθένας μας έναν printer σπίτι του και παράγει. Μιλάμε για μεγάλες εταιρείες. Η πιο χαρακτηριστική εταιρεία που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι η Safeway. Η Safeway είναι μάλλον έχει κατακλείσει τον κόσμο, είναι αυτή η οποία παράγει από πολύ απλά αντικείμενα, σαν αυτά που έλεγε ο Μιχάλης πριν, ένα βραχιόλι, έως γυαλιά, κατασκευάζει μεγάλα αντικείμενα, τα πάντα. Εκεί η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια που υπάρχει σε ένα κανονικό εργοστάσιο. Δηλαδή, βγαίνει πρώτα ένα πρωτότυπο, εκτυπώνεται, βλέπουν πώς βγαίνει και στη συνέχεια ξεκινάει με βάση την παραγγελία, γιατί η βασική παραδοχή είναι ότι δεν εκτυπώνεις πριν υπάρξει παραγγελία. Αν υπάρξει παραγγελία λοιπόν μεγάλου όγκου, ξεκινάει. Όταν ολοκληρωθεί, ξεκινάει ο ποιοτικός έλεγχος. Δηλαδή, αυτό είναι ένα κομμάτι της παραγωγικής διαδικασίας, η οποία υπάρχει κανονικά. Όταν είναι ένα εργοστάσιο το οποίο έχει εκτυπωτές τρισδιάστατους. Στο σπίτι μας και γενικά στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που απλά αγοράζουν έναν εκτυπωτή και λένε εντάξει, πουλάω και αυτό, πουλάω και ένα τέτοιο αντικείμενο, προφανώς αυτό δεν έχει μπει. Αλλά η έννοια του ποιοτικού ελέγχου είναι ίσως από τα πιο χαρακτηριστικά πράγματα, το οποίο δεν πρόκειται να φύγει. Και ό,τι και να λέμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε και να είμαστε και happy ότι εκτυπώνουμε και το έχουμε στα χέρια μας, αν θέλουμε να πουλήσουμε αντικείμενο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχει ποιοτικός έλεγχος. Είναι εξαιρετική ερώτηση, από την άποψη δεν το αναφέραμε καθόλου. Και όντως δεν έχει αλλάξει αυτό, συνεχίζει να υπάρχει. Ο Φίλιππος που κάνει και βιομηχανικές κατασκευές, αν θες να. Να, ωραία. Ευχαριστούμε. Αρχικά να πω πολλά συγχαρητήρια για ένα τόσο ολοκληρωμένο βιβλίο. Και φάνηκε και σήμερα, νομίζω, στη συζήτηση το γεγονός ότι θύχτηκε το 3D printing, αλλάζει τις ισορροπίες τόσο στον οικονομικό τομέα, όσο στο περιβαλλοντικό, όσο και στο κοινωνικό. Η δικιά μου ερώτηση νομίζω ότι έχει να κάνει με τους δύο προηγούμενους τομείς. Ζούμε σε μια εποχή υπερκαταναλωτισμού. Από αυτά που έχετε διαβάσει και από την άποψή σας και από τη δεκαετία της εμπειρίας στο 3D printing, θεωρείτε ότι θα αλλάξει η τεχνολογία του 3D printing, θα ενισχύσει αυτή τη τάση του υπερκαταναλωτισμού? Και για να πάω στο συγκεκριμένο παράδειγμα, τελικά χρειάζεται να κόσουμε αυτό το κύπελο το βράδυ ή να χρησιμοποιήσουμε ένα από αυτά που ήδη έχουμε? Να χρησιμοποιήσουμε ένα από αυτά που ήδη έχουμε, αν θέλουμε να είμαστε και φιλικοί προς το περιβάλλον. Η αλήθεια είναι ότι, ότι όταν αποκτάς έναν εκτυπωτή, ξεκινάς και εκτυπώνεις ό,τι σου έρθει στο κεφάλι, να ζητάς διάφορα σχήματα και αυτά. Αυτό είναι ένας κατανοητισμός από την άλλη όψη του, ότι έχω έναν εκτυπωτή και πω θέλω να δω τι κάνει. Ισχύει. Υπάρχει όμως κάτι ακόμα που πρέπει να το αναφέρουμε και έχει να κάνει με τη βιομηχανική παραγωγή και το 3D printing. Η συνεισφορά του, που είναι αυτό που συζητήσαμε πριν για την κυκλική οικονομία και για τον τρόπο χρήση των αποβλήτων, η συνεισφορά του σε αυτό να μπορούν να χρησιμοποιεί τα απόβλητα και να κάνουμε reuse στα αντικείμενα και στη συνέχεια να μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε σαν κάτι καινούριο, είναι σημαντική. Δηλαδή, πραγματικά το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα που έχει ένα printer είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεδομένου ότι πάμε και στην ιστορία του Zero Carbon, σε αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ η τρισδιάστατη εκτύπωση. Σε επίπεδο οικιακής κατασκευής μπορεί να περάσει και 2 χρόνια που να εκτυπώνει για χαρά και μόνο.
εκεί άλλο είδους κατανοηματισμός. Να κάνω μια ερώτηση στον καθηγητή τον κύριο Πριτζαλή, ο οποίος είναι ό,τι πιο κοντά έχουμε σε συνώνυμο για τον ειδικό στην κυβερνοασφάλεια και γενικότερα στα συστήματα ασφαλείας. Πέρα από τα πνευματικά δικαιώματα που θέτουν ένα υπαρκτό προβληματισμό, υπάρχουν άλλες διαστάσεις σε ζητήματα ασφαλείας που εσείς που ξέρετε περισσότερα μπορείτε να φανταστείτε και να εκτιμήσετε για το μέλλον? Το σενάριο που λέει ότι έχουμε εγκαταστήσει το σύστημα παραγωγής με τους διάθετους εκπληκτές. Η κυρία Μαύρη το βράδυ έχει αποφασίσει να φτιάξει μια κούπα που θα κάνουμε μια κυβερνοεπίθεση. Θα της πειράξω το σχέδιο. Η κούπα θα βγει με ένα τριφύλι που δεν θέλει να το βλέπει η κυρία Μαύρη, αλλά εγώ θέλω να το βλέπω. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Αλλά είναι πρόβλημα μάλλον δικό μου με την κυρία Μαύρη και δεν αφορά ευρύτερα. Δηλαδή, η κυβερνοασφάλεια κάνει και τέτοια πράγματα. Αν πάμε σε ένα περιβάλλον γραμμής παραγωγής βιομηχανικής με συνθήκες εκπληκτές, η προστασία αυτών των συστημάτων από κυβερνοεπιθέσεις πράγματι έχει ενδιαφέρον. Αλλά ακόμη δεν έχουμε φτάσει. Ας δούμε σε μεγάλη κλίμακα τη γραμμή παραγωγής και εκεί θα είμαστε να το πειράξουμε, να βγάζουμε άλλα λάδι. Ωραία. Κάποια άλλη ερώτηση ή κάποια τοποθέτηση από τους ομιλητές μας? Δικαιούστε και εσείς να κάνετε ερωτήσεις, να διάλογο ζωντανό μεταξύ σας. Νομίζω ότι αυτό που θα έχει εντυπωσιακό ενδιαφέρον είναι πώς θα έχουμε τις κατάλληλες πρώτες ύλες για να φτιάχνουμε λύσεις για ιατρικές ανάγκες. Δηλαδή, που είπα προηγουμένως αστεία, το νεφρό αντί να το πάρεις από τον αδερφό σου ή από τον πατέρα σου, το παράγει ο θρητή υποτήρης. Προφανώς εκεί το πρόβλημα δεν είναι σχεδιαστικό, αλλά έχει να κάνει με το πρώτη ύλη και με τη δυνατότητα προσαρμογής του αποτελέσματος να γίνει δεκτό από έναν οργανισμό, σταματάω με το ξέρω. Αλλά αυτά είναι εντυπωσιακά θετικά. Δηλαδή, φανταστείτε το σε λίγα χρόνια να λύνει τέτοια προβλήματα. Μπορεί να υπάρξει κάποτε βιολογικό 3D printing. Εντάξει, το βιολογικό. Πάντως να πω, ναι, το βιολογικό 3D printing είναι κάτι το. Πάντως υπάρχει έρευνα σε αυτό, εδώ και πολλά χρόνια. Και στο κομμάτι της σχεδίασης με υπολογιστή αυτών των ιστών, που αργότερα θα εξετάσουμε. Και υπάρχουν και πάρα πολλές εργασίες, αν σας κάνει να δείτε αυτό το χώρο. Να συμπληρώσω λίγο για την ιατρική, ότι ναι, μεν στο κομμάτι των βιολογικών υλικών, εκεί όχι ακόμα υπάρχει μέλλον για να προχωρήσουμε, αλλά οι 3D printers έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα και έχουν διεισδύσει πάρα πολύ στην ιατρική, στον χώρο της ορθοπαιδικής και της χειρουργικής. Δηλαδή τα εξατομικευμένα μοσχεύματα, οτιδήποτε χρειάζεται να μπει σε έναν οργανισμό, τα φτιάχνουν με εξαιρετική ακρίβεια και με τα υλικά τα οποία είναι συμβατά, τιτάνιο κτλ. Τα οποία το σχεδιάζεις έχοντας σκανάρει το οποίο είναι μέσω μαγνητικών τομών ή αξιονικών τομών την ανατομία του ασθενούς, έχεις την ακριβή γεωμετρία, βγάλεις ακριβώς για τον ασθενή το συγκεκριμένο πότε θα απομόσχευμα και μετά το τοποθετείς και έχει αυτό πολύ σημαντικές ευεργετικά αποτελέσματα για τον ασθενή. Γιατί είναι κάτι που είναι αποκλειστικά φτιαγμένο γι' αυτό. Είναι επιστήμη το να σκεφτόμαστε ότι θα υπάρχουν εκτυπωμένα όργανα, ένα νεφρό, μια καρδιά, ή είναι επιστημονική φαντασία? Πραγματικότητα. Λοιπόν, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτό που είπε ο κύριος Ζαριάδης, η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για όσους χρειάζονται ένα προσθετικό μέλος να χρησιμοποιούν το 3D printing και όντως είναι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται ευρέως. Τώρα, η ιστορία με το bioprinting, μιλάμε για ένα διαφορετικό υλικό το οποίο εκτυπώνεις. Βγαίνουμε από τη λογική του νήματος ή του πλαστικού και το βασικό συστατικό που χρησιμοποιούμε λέγεται BioInk. Αυτό ξεκινάει με τη λογική να είναι εξατομικευμένο, χρησιμοποιεί βλαστοκύτταρα. Δεν θα μιλήσω πολύ γιατί έχουμε δύο γιατρούς που κάθονται εδώ πέρα και θα διορθώσουν. Λοιπόν, βλαστοκύτταρα που μπορούν να είναι δικά σου, υδρογέλες και στη συνέχεια πας και βάζεις διάφορες ρητίνες προκειμένου να δεις τη σύνθεση του υλικού και τον τρόπο με τον οποίο αυτό θα είναι στερεό. Γιατί όλοι οι ιστοί έχουν πάρα πολύ νερό, εδώ πέρα πρέπει να έχουμε και κάτι στερεό για να μπορεί να εκτυπωθεί. Νομίζω ότι είναι κάτι που θα μας απασχολήσει πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια
ειδικά η ιστορία με τις ρητίνες που βάζουμε μέσα στο BioInk. Και επειδή κάποιοι που δεν είμαστε και στο Αιγαίο, και επειδή είναι πάρα πολύ, αν ανοίξετε την βιογραφία θα δείτε ότι οι ρητίνες οι οποίες εξετάζονται τελευταία έχουν μέσα και τη μαστίχα ως βασική ρητίνη και πόσο μπορεί ένα υλικό αυτό να γίνει πιο σταθερό και καλύτερης ποιότητας, είναι μάλλον πεδίο δόξη λαμπρό, όχι μόνο για την επόμενη δεκαετία, για τα παιδάκια που είναι μπροστά εδώ πέρα και έχουν πολλά χρόνια μπροστά. Ναι, εγώ δεν μπορώ να προσθέσω πάνω στο κομμάτι της βιοτεχνικής, αλλά μπορώ να πω τι φαντάζομαι, τι θα ήθελα για το μέλλον. Φαντάζομαι καταστήματα όπως τα καταστήματα οπτικών, θα μπαίνω μέσα, θα έχω μαζί μου τη συνταγή του γιατρού, αν χρειάζεται, που μπορεί να μην χρειάζεται κιόλας. Θα δίνω τη συνταγή στον οπτικό, θα μπορεί να μετρήσει το πρόσωπό μου με ένα 3D scanner, θα δει τις μικρές ανομαλίες και ιδιαιτερότητες του προσώπου μου, έτσι ώστε ο σκελετός να είναι προσαρμοσμένος πάνω μου. Θα χρησιμοποιεί την άδεια ενδεχομένως των σχεδιαστών, την οποία θα πληρώνει εκείνη τη στιγμή για να μου φτιάξει ένα ζευγάρι γυαλιά με μια ρητίνη, η οποία ενδεχομένως να είναι κατασκευασμένη και από τον ίδιο τον κατασκευαστή των γυαλιών ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο είναι συμφωνία. Και θα φεύγω μετά από λίγη ώρα με ένα ζευγάρι γυαλιά το οποίο θα είναι φτιαγμένο πάνω μου, είτε με ένα ακουστικό το οποίο θα είναι προσαρμοσμένο στα δικά μου αυτιά. Πράγματα τα οποία αφενός θα κάνουν τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη. Από την άλλη πλευρά, αλλάζουν και τη λογική του, φεύγω από το παράγω, αποθηκεύω, αποστέλω, δοκιμάζω, επιστρέφω και πάμε στο πουλάω επιτόπου, κατασκευάζω επιτόπου αυτό το οποίο χρειάζομαι. Δεν ξέρω πόσο κοντά ή μακριά είμαστε σε κάτι τέτοιο. Έχω θαλμίατρο εδώ πέρα, ο οποίος πραγματικά αυτή τη στιγμή πριν έχει πάρει σου. Γιατί πρέπει να πας στον θαλμίατρο. Στο κατάστημα, γιατί να πας. Ακόμα περισσότερο. Ακόμα περισσότερο. Σε πρώτη φάση θα έλεγα για να μπορώ να εξασφαλίσω την ποιότητα των σκάνερς που δεν θα μπορούσα ενδεχομένως να πάρω οικιακά προς το παρόν. Ναι. Θέλετε να παρέμβετε. Δεν θα είναι χαρούμενοι αυτοί που κάνουν εδώ τα γυαλιά γενικότερα. Γιατί παίρνει ένα ζευγάρι γυαλιά διαβίου, δεν θα σου σπάει, δεν θα σου πέφτει, δεν θα σου γλιστράει. Οπότε υπάρχουν και τα. Πήγε ξενυχτισμένο στο προηγούμενο βράδυ και δεν βγήκαν ακριβώς. Αυτό και τώρα το σκέφτεται. Και βέβαια αυτό ένα μεταβατικό στάδιο θα είναι. Γιατί στο επόμενο βήμα θα πηγαίνεις και θα παίρνεις μάτι. Όχι σκελετό. Πηγαίνεις ή θα στο στέλνει εκεί πίσω. Για να έχεις καλύτερη εξυπηρέτηση θα πηγαίνεις. Παρακαλώ, σχετίζεται με την ερώτηση που έκανα προηγούμενα. Ποιος θα πιστοποιεί ότι αυτό το προϊόν που τσεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε, έγινε είναι κατάλληλο για τη χρήση που το θέλω και κυρίως για να βλέπω καλά και δεν θα με στραβώσει περισσότερο ή οτιδήποτε. Και έχει μια διαδικασία πιστοποίησης που φεύγει και από μένα, ωραία βλέπω, αλλά δεν είμαι ο ειδικός, ούτε ξέρω τι θα γίνει μετά από 5 μέρες ή 5 μήνες. Ούτε από την άλλη μεριά μπορεί κανένας να εμπιστευτεί μόνο τον παραγωγό εκεί. Ότι μια χαρά καθάρισες, πάρτο και φύγει. Χρειάζεται κάτι ευρύτερο, ένας τρίτος φορέας, ένας τρίτος άνθρωπος, μια τρίτη διαδικασία, όπου αυτό το πράγμα θα ελέγχεται και θα πιστοποιείται ότι είναι για αυτή τη δουλειά. Είμαστε πολύ μακριά. Ίσως να μην χρειάζεται αυτό που λέτε. Κοιτάξτε, εάν εγώ φτιάχνω ένα προϊόν και το πουλάω, το φτιάχνω μόνο στο σπίτι μου, στο δίκτυο και το πουλάω, τέτοια ποιότητα δεν θα τη συναντήσετε καθόλου. Δηλαδή, για να μιλήσουμε για ποιότητα, σημαίνει γραμμή παραγωγής. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό στον κόσμο του 3D. Αυτό σημαίνει ότι πράγματι κάποιες μικρές και πολλές επιχειρήσεις θα διασφαλίζουν ότι με τα υλικά που χρησιμοποιούν και το σχεδιασμό που έχουν κάνει εγγυώνται ότι καλύπτονται οι απαιτήσεις από το ποιότητα. Άρα αυτό είναι η πιστοποίηση, αλλά αυτό χρειάζεται
η εταιρεία που θα party, ας πούμε. δεν χρειάζεται third party, γιατί μπορεί να χρειάζεται σε προηγούμενο χρόνο. Δηλαδή, αν το γεγονός ότι εγώ σχεδιάζω με ποιότητα και με ακρίβεια και παίρνω υλικά τα οποία είναι τα κατάλληλα, αυτά τα δύο μπορεί να με πιστοποιούν και να πείθουν ότι θα παρέχουν σε εσάς το προϊόν που θέλετε με υψηλή ποιότητα. Κάποιος άλλος? Ποια είναι η πιο τρελή ιδέα που σας ήρθε που θα μπορούσε να κάνει κανείς με το 3D print? Είμαι σίγουρη ότι σκέφτεστε, αλλά διστάζετε να τα πείτε. Εγώ σκέφτηκα θανασία, ας πούμε. Αν γίνουν τα όργανα πραγματικότητα, έχουμε κατακτήσει την θανασία. Εάν μπορέσουμε κάποια στιγμή να βρούμε τα υλικά και τη διαδικασία, γιατί παράλληλα με τη μηχανική προχωράνε και άλλες επιστήμες. Και η νευροεπιστήμη και όλα. Δεν θα είναι αυτός ένας τρόπος, όντως, για όσους έχουν τα μέσα να νικήσουν πραγματικά του χρόνου. Ή τελείως off αυτό που λέω. Καθένας από εμάς, τώρα εγώ θα μιλήσω ως μη ιατρός ιατρικά, ο καθένας από εμάς είναι να βάζει οντότητες. Αν αυτές οι οντότητες κατασκευαστικά μπορούν με την πρώτη ύλη να γίνουν, εγώ να αντικαταστήσω λίγο αυτό που τώρα τελευταία δεν μου πηγαίνει καλά, να του βάλω ένα άλλο, αφρίστε το παζλ και δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το πρόβλημα. Προσέχουν μια λεπτομέρεια πότε θα γίνει. Ναι, θα ήθελα να γίνεται λίγο γρήγορα. Παρακαλώ. Συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα στη Μάνια. Ναι. Και πλέον καθηγητής σε άλλο πανεπιστήμιο στο Μότο. Όπως και οι υπόλοιποι πέρα νομίζω. Λοιπόν, αυτό που έχει σημασία είναι κατά τη γνώμη μου η ταχύτητα των πραγμάτων. Το 2010, αυτό το μηχάνημα που ανέφερε ο κ. Σαθαριάδης, το είδα και όταν το είδα, ως τότε νεοπλευμένος Βρετανής, που παρουσιάστηκε από θυμάμαι από τον κ. Δαρτζέντα, πιθανόν δεν ήσουν μια κούπα. Η κεντρική λογική ήταν το πρώτο παραγόμενο προϊόν που είδα λοιπόν, ήταν μια κούπα. Και ήταν απλό. Αλλά βέβαια ήταν μια κούπα που είχε παραχθεί από ένα τέτοιο μηχάνημα. Αν σκεφτεί κανείς τι έχει γίνει από τότε μέχρι τώρα σε μόνο 15 χρόνια, αυτό νομίζω ότι απαντά σε πλήθος από ερωτήματα που προκύπτουν, αλλά και προβληματισμούς. Και κυρίως την προσπάθεια να δούμε αυτή την τεχνολογία στο πώς μπορεί να υποκαθιστά γραμμή παραγωγής, δηλαδή όλα αυτά τα προϊόντα που υπόθηκαν που είναι ιατρικού τύπου θα μπορούν σε κάποια χρόνια να είναι προϊόντα τα οποία θα παράγονται με αυτή την αυστηρότητα που παράγονται από μια βιομηχανία. Έχει πολλή συζήτηση. Το κυριότερο όμως για μένα δεν είναι μόνο. Είναι το ότι ανατρέπεται πλήρως και με αυτή την εξέλιξη, όχι μόνο αυτή, η λογική των εργασιακών σχέσεων, της παραγωγικότητας, της παραγωγής, του ανθρώπινου κεφαλαίου, το τι σημαίνει να είσαι εργαζόμενος ή επιχειρηματίας. Όλο αυτό είναι πλήρως διαφορετικό, ήδη είναι, απλώς προσθέτει ένα ακόμα σοβαρό τουβλάκι, ας πούμε, σκεφτείτε τα λέγω, σε μια αλλαγή η οποία είναι πλέον πολύ προφανής στη λειτουργία της οικονομίας. Δηλαδή σκεφτόμουν στην ερώτηση του αν θα βγει ένα ελαττωματικό προϊόν που είπε η Γεωργία Παπαδοπούλου, αν θα βγει ένα ελαττωματικό προϊόν και μετά πώς κοστολογηθεί, φορολογηθεί, πουληθεί. Πρέπει να υπάρχει μια πριν έτσι διαδικασία. Άρα είμαστε νωρίς, αλλά πιστεύω ότι όπως και άλλα πολλά, θα δούμε με ταχύτητα τα πράγματα να αλλάζουν πολύ και να γίνονται πολύ πιο φτηνά. Κατά πάσα πράγματα. Συγχαρητήρια εξάλλου. Κοιτάξτε τώρα, παράλληλα και ανεξάρτητα, ένας προηγούμενος υποψήφιος πρόεδρος των ΗΠΑ, ο Σάντες, όπως τον έλεγαν, διαπίστωσε τα προφανή ότι ο ερχομός τεχνητής νοημοσύνης αυτό που θα κάνει είναι θα αντικαταστήσει θέσεις εργασίας με ό,τι και αν σημαίνει μηχανικούς βραχίονες και ρομποτάκια. Αυτό σημαίνει ότι θα παράγεται το ίδιο προϊόν με λιγότερο εργασιακό φόρτο ανθρώπου. Αυτό σημαίνει ότι θα χρειάζονται λιγότεροι εργαζόμενοι για το ίδιο αποτέλεσμα, γιατί θα υπάρχουν μηχανικές δομές που θα υποστηρίζουν. Στην προσπάθεια να λύσει το πρόβλημα
τη συνταξιοδότηση μετά από πολλά χρόνια όλων των εργαζομένων που στις θέσεις εργασίας στις νέες εποχές θα υπάρχουν λίγοι εργαζόμενοι και πολλά ρομποτάκια, η πρόταση ήταν να φορολογούμε τα ρομποτάκια, να πληρώνουν κοινωνική ασφάλιση, να έχει κρατήσεις για συνταξιοδοτικούς λόγους, για να υποκαταστήσουμε τον εργαζόμενο με ρομποτάκι, αλλά τη συνεισφορά για την διαγενειακή υποστήριξη για τη σύνταξη να την παρέχει μηχανισμός. Αυτό είπε. Μου έκανε εντύπωση ότι πρόσφατα κάτι τέτοιο είπε και ο Βαρουφάκης. Απλώς ο Βαρουφάκης, επειδή το λέει με τον δικό του τρόπο, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πρώτα γελάνε και μετά τον διαβάζουν ή δεν τον διαβάζουν. Όποιος αντέξει, να συμφωνείς μαζί του, να διαφωνείς, δικαίωμά σου, αλλά αν πίσω από τον τρόπο που τα γράφει ψάξεις να βρεις αναγκαιότητα, εμένα με έχει ανησυχήσει σε προσωπικό επίπεδο ότι πολλές φορές συμφωνώ στην αναγκαιότητα. Ωραία. Νομίζω ότι είπαμε πάρα πολλά και πολλά ενδιαφέροντα. Να ευχαριστήσω το κοινό μας που συμμετείχε, τους ομιλητές μας πάνω απ' όλα, η συγγραφέα μας. Ειλικρινά ευχαριστώ. Ήταν εξαιρετική έκπληξη, πολύ ευχάριστη αυτό το βιβλίο. Και να ζητήσω για το κλείσιμο να κλείσετε εσείς με ένα τελικό σχόλιο. Εσείς και οι εκλεκτοί μας ομιλητές. Εσείς τελευταία. Μια ευχή, μια πρόβλεψη. Πρακτικά, θέλει αυτό που ανέφερε ο κ. Σάτας. Θέλει υπομονή, γίνονται πολλά πράγματα γρήγορα. Θέλει υπομονή. Αν σκεφτούμε τι έλεγε ο Πάρης προηγουμένως, πριν από 15 χρόνια ότι φτιάχναμε μια κούπα και τώρα μπορεί να γίνονται διάφορα πράγματα. Θέλει υπομονή απλώς να εντάξουμε στο πλωστάσιο των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων δυνατότητες που γεννιόνται από 3D εκτυπωτές, και αν εμείς δεν ξέρουμε πώς ακριβώς θα αξιοποιηθούν, εκείνοι θα ξέρουν. Τι είναι η λογική. Ή θα μάθουν. On the way. Κοιτάξτε, πριν να πω μια λέξη, μια πρόταση που είναι γνωστή, sky is the limit. Έτσι, είμαστε νομίζω πολύ νωρίς. Αυτή είναι μια τεχνολογία η οποία ξεκίνησε το 1985. Άρα είμαστε πολύ νωρίς. Πιστεύω θα έχει τρομερή εξέλιξη όταν γίνουμε μεγάλες επενδύσεις, αν γίνουμε σε θέματα διαστημικής. Γιατί σκεφτείτε, αν πάει κανείς να φτιάξει μια βάση στο φεγγάρι, δεν θα φτιάξει ένα μηχανουργείο, ένα χιτήριο για να φτιάξει εξαρτήματα. Θα πρέπει να έχει τους κατάλληλους 3D printers. Οπότε είναι μια τεχνολογία που θα συμπαρασύρει το ένα το άλλο. Περιμένουμε με ανυπομονησία το μέλλον. Εγώ θα απαντήσω στο θέμα περί αθανασίας. Δεν ξέρω αν θα το πετύχουμε, αλλά δεν ξέρω αν είναι αυτό το διακύβευμα. Το διακύβευμα σε όλες τις επαναστάσεις ήταν πάντα το δικαίωμα στην τεμπελιά. Και νομίζω ότι η ελπίδα μας ακόμα σε αυτή την επανάσταση είναι ότι αυτή τη φορά θα δικαιωθεί. Μακάρι. Να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν εδώ σήμερα. Πραγματικά, εντάξει, η κυρία Ψηλούτσικου είναι πάρα πολύ καλή σε αυτό, να μπορεί να δημιουργεί μια ατμόσφαιρα παρεΐστικη. Ήταν συγκινητικό ότι είστε εδώ. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω και τους τρεις για και τις πολύ ωραίες τοποθετήσεις και για τα καλά σας λόγια. Και να ευχαριστήσω όλους εσάς που δώσατε τις 2 ώρες από το απόγευμά σας να έρθετε, γιατί πραγματικά εγώ προσωπικά νιώσα πολύ όμορφα. Και νιώθω ότι επειδή στους περισσότερους από εσάς μάλλον έχω μιλήσει τόσο πολύ για το 3D και σας έχω κουράσει τόσο πολύ, ήρθατε να δώσετε ένα κλείσιμο σε όλα αυτά. Να έρθουμε να ακούσουμε 2 ώρες και να μας ξαναμιλήσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Αυτό είναι το βιβλίο. Εύχομαι και στο φόρτι. Μπορεί να το γράψει, ναι, σίγουρα. Αλλά ξέρει να μου πείτε να είσαι καλά. Παίρνω
Γρηγόρη. Γρηγόρη. Είμαι η επόμενη εκδοχής. Και όχι μόνο. Σε πρέπει να τώρα ξέκλει, να βάλουμε για να πεις τις Καλά δεν μου πες. Τι σημαίνει αυτό.